Καλή σας μέρα. Καλημέρα κυρίες και κύριοι. Είναι Παρασκευή 18 Νοεμβρίου και σήμερα έχουμε ένα λόγο να είμαστε έτσι περισσότερο αισιόδοξοι. Έρχεται Σαββατοκυριακό, αλλάζουμε ταχύτητες. Εκτός να μας καλέσουν 7 αυτούς να έρθουμε μέσα στο δική εκπομπή. Εκτός θα γίνει κανένα πράγμα στην Τουρκία ή οτιδήποτε άλλο. Εντάξει. Θα δείξει. Λοιπόν. Πάντως όλα δείχνουν έτσι για να. Ναι. Λίγες ώρες πριν τη δεύτερη φάση του Μον Πελεράν, ότι μάλλον βρισκόμαστε όχι κοντά, πάρα πολύ κοντά. Μια ανάσα μας χωρίζει από τη συμφωνία στο εδαφικό. Mm-hmm. Αυτό διαφάνει χθες. Αυτό βγαίνει προς τα έξω. Ναι. Και φαίνεται ότι τουλάχιστον θα πάμε στο Μον Πελεράν, εκεί όπου θα καθοριστούν και οι περιοχές, τα όρια ουσιαστικά που θα έχουν τα δύο συνιστώντα κρατήδια, οι δύο συνιστώντες πολιτείες καλύτερα. Ναι. Θα δούμε. Δύο μέρες θα είναι οι συνομιλίες, Κυριακή Δευτέρα. Ο πρόεδρος φεύγει το Σάββατο, αύριο δηλαδή. Σήμερα αρχίζει η ενημέρωση των κομμάτων. Θα δει κάποια κόμματα σήμερα, κάποια άλλα αύριο. Μάλιστα. Λοιπόν, οπότε θα έχουμε ενδεχομένως εξελίξεις μέχρι την επόμενη Τετάρτη. Θα είμαστε βεβαίως στην πρώτη γραμμή της ενημέρωσης, όπως σας έχει συνηθίσει η δημόσια ραδιοτηλεόραση. Λοιπόν, μπήκαμε και σε αριθμούς δημοτικών εκλογών πλέον, αφού χθες είχαμε την κατάθεση, την υποβολή μάλλον των υποψηφιωτήτων, τόσο των υποψηφίων δημάρχων, δημοτικών συμβούλων και διευθυντών ή προέδρων των σχολικών εφορίων. Και έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον το γεγονός ότι όλοι οι υποψήφοι είναι ανεξάρτητοι και είναι και πάρα πολλοί, γιατί έχουμε ρεκόρ εκδήλωση ενδιαφέροντος για τη δημαρχία. Για δημοτικές εκλογές, για το Δημοτικό Συμβούλιο δεν υπάρχει ενδιαφέρον. Εμείς θέλουμε να πιστεύουμε ότι το ρεκόρ υποψηφιότητων προέρχεται από το γεγονός ότι πολλοί άνθρωποι, λόγω και των σκανδάλων κτλ., νιώθουν ότι μπορούν να προσφέρουν, να αλλάξουν τα πράγματα. Γι' αυτό και εκδηλώνουν αυτό το ενδιαφέρον για να αναλάβουν τη ηγεσία των δήμων τους, ας πούμε, των πολεών τους. Λοιπόν, μακάρι να είναι έτσι, ο κόσμος θα αποφασίσει. Και βεβαίως να σας πούμε ότι μεταξύ άλλων σήμερα στην εκπομπή, καταρχάς θα έχουμε τον πρόεδρο της Συμμαχίας Πολιτών, κύριο Λιλίκα, ενώ ακολούθως θα συζητήσουμε για ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα, μια μελέτη του Πανεπιστημίου Κυπρίου. Μια ανακάλυψη. Ανακάλυψαν το ένζυμο της νεότητας. Μάλιστα. Τώρα, επόμενος στόχος είναι να το δρανοποιήσουν για να μείνουμε για πάντα νέοι και πρέπει να το κάνουμε σύντομα γιατί μεγαλώνουν. Ακριβώς. Λοιπόν, αυτά μεταξύ άλλων στην εκπομπή μας σήμερα. Θα πάμε στην πρώτη μας ενημέρωση γιατί η Μαρίνα μας περιμένει. Μαρίνα, καλή σου μέρα. Καλημέρα, Μαρίνα. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι. Ο πρόεδρος Αναστασιάδης ευελπιστεί ότι στο δεύτερο γύρο των συνομιλιών στο Μον Πελεράν θα υπάρξει κατάληξη σε συμφωνία η οποία θα επιτρέπει την ανταλλαγή χαρτών και θα δημιουργεί την προοπτική για το τελικό στάδιο του διαλόγου προς τη λύση του Κυπριακού. Σε ομιλία στην τελετή απονομής των δημοσιογραφικών βραβείων 2016 που θεσμοθετήθηκε από φέτος στο Ινστιτούτο Θεσμών Μαζικής Επικοινωνίας του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας επανέλαβε ότι σημειώθηκε πρόοδος στα 4 κεφάλαια του Κυπριακού. Τώρα είπε, συζητείται το εδαφικό με την ελπίδα να υπάρξει κατάληξη που να αποτυπώνεται σε χάρτες. Τόνισε ότι η λύση δεν πρέπει να παραγνωρίζει τις ανησυχίες καμίας εκ των δύο κοινοτήτων και όλοι πρέπει να συνειδητοποιήσουν ότι η διασφάλιση των ανησυχιών της μίας πλευράς δεν πρέπει να αποτελεί απειλή για την άλλη. Η λύση, αναφέρε, πρέπει να υπηρετεί Ελληνοκυπρίους και Τουρκοκυπρίους και μόνο μέσω του διαλόγου μπορεί να υπάρξει κατάληξη σε συμφωνία. Ο πρόεδρος Αναστασιάδης είπε ότι διαφωνεί με όσους αναφέρονται σε σωτηρία της Κυπριακής Δημοκρατίας με τη σημερινή κατάσταση πραγμάτων, γιατί πρόσθεσε είναι σαν να θέλουν να χαρίσουν το βόρειο τμήμα της Κύπρου στην Τουρκία. Τους κάλεσε μάλιστα να υπολογίσουν τι θα συμβεί εάν η κατάσταση παραμείνει ως έχει. Απευθυνόμενος στα μέσα ενημέρωσης, ο πρόεδρος Αναστασιάδης είπε ότι ο ρόλος τους είναι σημαντικός σε αυτές τις κρίσιμες ώρες και πρέπει να ενημερώνουν το λαό αντικειμενικά και με ακρίβεια, μακριά από παραπληροφόρηση. Ο πρόεδρος Αναστασιάδης ενημερώνει σήμερα και αύριο κατηδίαν συναντήσεις στους αρχηγούς των κομμάτων για τις εξελίξεις στο Κυπριακό. Ανακοίνωση της Προεδρίας αναφέρει ότι σήμερα ο πρόεδρος Αναστασιάδης θα ενημερώσει τον πρόεδρο της ΕΔΕΚ Μαρίνο Σιζόπουλο και την πρόεδρο του Κινήματος Αλληλεγγύης Ελένη Θεοχάρους. Σήμερα θα τύχουν επίσης ενημέρωσης ο τέος και ο πρώην πρόεδρος της Δημοκρατίας Δημήτρης Χριστόφιας και Γιώργος Βασιλείου. Στις 9 το πρωί ο πρόεδρος της Δημοκρατίας θα έχει συνάντηση στο Προεδρικό Μέγαρο με τον ύπατο αρμοστή του Ηνωμένου Βασιλείου, Μάθιου Κιτ. Αύριο το απόγευμα, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας θα αναχωρήσει για την Ελβετία, όπου την Κυριακή αρχίζει νέος γύρος διαπραγματεύσεων στο Κυπριακό.
Οι τελευταίες εξελίξεις στο Κυπριακό θα είναι το αποκλειστικό θέμα συζήτησης της σημερινής ειδικής ολοήμερης συνεδρίας της Ολομέλειας της Βουλής. Η έναρξη της συζήτησης είναι προγραμματισμένη για τις 9 το πρωί με ομιλίες από τους αρχηγούς των μικρότερων κοινοβουλευτικών κομμάτων. Η συνεδρία αναμένεται να διακοπεί για διάλειμμα γύρω στις 1 μετά το μεσημέρι και να επαναρχίσει στις 2.30. Η συζήτηση υπολογίζεται να διαρκέσει σχεδόν 10 ώρες. Ειρηνική εκδήλωση έξω από το Προεδρικό Μέγαρο διοργανώνουν στις 6:30 το απόγευμα οι Μορφίτες. Σύνθημα της εκδήλωσης είναι «Η Μόρφου δηλώνει παρόν». Σε ανακοίνωση, η Συντονιστική Επιτροπή Πρωτοβουλίας Μορφιτών επισημαίνει ότι στόχος της εκδήλωσης είναι να σταλεί το μήνυμα ότι η επιστροφή της Μόρφου υπό ελληνοκυπριακή διοίκηση παραμένει αδιαπραγμάτευτη. Οι δάσκαλοι επανέρχονται στις απεργιακές κινητοποιήσεις. Το Διοικητικό Συμβούλιο της ΠΟΕΔ αποφάσισε να συνεχίσει τις μονόωρες στάσεις εργασίας σε Λάρνακα, Λευκοσία και Πάφο. Στις 30 Νοεμβρίου θα πραγματοποιηθεί η στάση εργασίας των δασκάλων στη Λάρνακα και στις 7 Δεκεμβρίου ταυτόχρονη στάση εργασίας σε Λευκοσία και Πάφο. Η ΠΟΕΔ είχε αναστείλει τις απεργιακές κινητοποιήσεις ύστερα από έκκληση και πρωτοβουλία της Επιτροπής Παιδείας της Βουλής προκειμένου να διεξαχθεί διάλογος με το αρμόδιο Υπουργό. Τις απεργίες εξήγηλε από την εκπομπή του ΡΙΚ από μέρα σε μέρα ο πρόεδρος της ΠΟΕΔ Φίλος Φυλαχτού. Η εκλογή του Τραμπ έριξε τη σκιά της στις συνομιλίες του Μπαράκ Ομπάμα με την Άγγελα Μέρκελ στο Βερολίνο. Τη συνέντευξη τύπου, ο Αμερικανός πρόεδρος και η Γερμανίδα καγκελάριος επιχείρησαν να διαβεβαιώσουν ότι η συνεργασία των δύο χωρών θα συνεχιστεί. Εχτενείς ήταν οι αναφορές τους και στις σχέσεις με τη Ρωσία, με αντικείμενο κυρίως στην Ουκρανία. Με έναν θερμό αναγκαλισμό καλωσόρισε η Γερμανίδα καγκελάριος τον Αμερικανό πρόεδρο στην καγκελαρία. Είναι η έκτη και τελευταία επίσκεψη του Προέδρου Ομπάμα στη Γερμανία. Για πολλούς, ο συμβολισμός είναι προφανής στον απόϊχο των Αμερικανικών εκλογών. Αποχαιρετά την Ευρώπη από το Βερολίνο, αναδεικνύοντας την Άγγελα Μέρκελ ως τον τελευταίο ισχυρό υπερασπιστή της Ευρώπης, των δημοκρατικών αξιών και της διατλαντικής συνεργασίας. Πιο θερμός απέναντί της, δύσκολα θα μπορούσε να είναι. Και η στιγμή πολιτικά για την ίδια είναι κρίσιμη. It's also wonderful to be back with my great friend and ally, Chancellor Merkel. As I reflect back over the last 8 years, I could not ask for a steadier or more reliable partner on the world stage, often through some very challenging times. So I want to thank you for your friendship, for your leadership and your commitment to our alliance. Συζήτησαν για τα πάντα, από τη συμφωνία για το κλίμα και την αντιμετώπιση της ισλαμιστικής τρομοκρατίας μέχρι τις οικονομικές προοπτικές της ΕΕ και το ΝΑΤΟ. Με τη Γερμανίδα καγκελάριο να επαναλαμβάνει την ευχή της η στενή συνεργασία με τις ΗΠΑ να συνεχιστεί. This is the end of an 8-year cooperation that was very close indeed. From a German point of view, German-American and European-American relations are a pillar of our foreign policy. A foreign policy that is obviously guided by interests, but that is very much also committed to shared values. So we have a platform, democracy, freedom, respect of human rights that we would like to see respected all over the world. We have shared those values. We continue to share those values, and obviously we will continue to cooperate with the new administration. But today, I think a word of gratitude is at hand. Thank you very much for this very close, very intensive cooperation. Παρά το φορτωμένο πρόγραμμά του, ο Αμερικανός πρόεδρος άδραξε την ευκαιρία και απόλαυσε τον καφέ του, κάνοντας μια βόλτα στην πύλη του Βραδεμβούργου. Αύριο αναμένεται με μεγάλο ενδιαφέρον η άτυπη μήνυ σύνοδος κορυφής με τη συμμετοχή της Γερμανίδας καγκελαρίου, των προέδρων των Ηνωμένων Πολιτειών και της Γαλλίας και των πρωθυπουργών της Ιταλίας, της Ισπανίας και της Βρετανίας. Ύμνος για την Ελλάδα και τον πολιτισμό της είναι το βίντεο που έδωσε στη δημοσιότητα ο Λευκός Οίκος και κάνει το γύρο του κόσμου. Ο Μπαράκ Ομπάμα εκφράζει το θαυμασμό του στη δημοκρατία και την ελευθερία της Ακρόπολης. One of the great joys of being a president is the ability to travel and see different cultures and meet different people. That's important for our national security, but it's also important for us to understand ourselves and our place in the world. We've got the Parthenon behind us, part of the Acropolis. It is here in Athens that so many of our ideas about democracy, our notions of citizenship, our notions of rule of law, began to develop. And so when you visit a site like this, not only are you getting a better understanding of Greece and Western culture, but you're also sending a
signal of the continuity that exists between what happened here, the speeches of Pericles, and what happened with our founding fathers. And it's a very important role for the President of the United States to send a signal to the world that their culture, their traditions, their heritage, their monuments are something of value and are precious, and that we have learned from them. Because what that does then is, I think, sends a strong signal around the world that, you know, we view ourselves as part of a broader humanity and a community of nations that can work together to solve problems and lift up what's best in humanity. Στις Ηνωμένες Πολιτείες η Χίλαρη Κλίντον έκανε την πρώτη δημοσιομιλία της μετά την ήττα, ομολογώντας ότι δεν ήθελε να ξαναβγεί από το σπίτι της. Στο επιτελείο του Τραμπ συνεχίζονται οι διαδικασίες για το σχηματισμό της νέας κυβέρνησης, με πληροφορίες να αναφέρουν ότι υπάρχει χάος. Λιγότερο από 60 ημέρες στη διάθεσή του για να συγκροτήσει την κυβέρνησή του, ο εκλεγμένος Πρόεδρος έχει αλλεπάλληλες συναντήσεις στη Νέα Υόρκη. Τις τελευταίες ώρες, το όνομα της Νίκη Χέιλι, γερουσιαστή της Νότιας Καρολίνας, ακούγεται για το Υπουργείο των Εξωτερικών. Trump's team has not yet contacted the Pentagon, State Department or other federal agencies to inform them about the transition, with major Washington agencies saying they're still left in the dark. Με τα αμερικανικά μέσα ενημέρωσης να μιλούν για καθυστερήσεις στη διαδικασία της μετά, ο εκλεγμένος αντιπρόεδρος Πενς συνεντήθηκε με τον απερχόμενο αντιπρόεδρο Τζο Μπάιντεν. Ο Ντόναλντ Τραμπ πάντως ετοιμάζεται για την πρώτη του συνάντηση με ξένο ηγέτη, τον πρωθυπουργό της Ιαπωνίας Σινζο Άμπε, ο οποίος δήλωσε πως επιθυμεί να χτίσει σχέση εμπιστοσύνης με τον εκλεγμένο πρόεδρο. Στον αντίποδα, οι ένικοι πολυτελών κατοικιών που έφεραν την επωνυμία του αποφάσισαν να αποστασιοποιηθούν από τον εκλεγμένο πρόεδρο και τις θέσεις του. Την ίδια ώρα συνεχίζονται οι διαδηλώσεις για το διορισμό του Steve Bannon. Στην πρώτη της δημόσια εμφάνιση μετά την επίσημη παραδοχή της εκλογικής της ήττας, η Χίλαρη Κλίντον παραδέχτηκε ότι μετά τις εκλογές ένιωθε βαθιά θλίψη. Now, I will admit, coming here tonight wasn't the easiest thing for me. There have been a few times this past week when all I wanted to do was just to curl up with a good book or our dogs and never leave the house again. Κάλεσε ωστόσο τους Αμερικανούς να συνεχίσουν να υπερασπίζονται τις αμερικανικές αξίες. Χάος στους δρόμους του Ρίο, με χιλιάδες πολίτες να διαδηλώνουν για τις μειώσεις μισθών που επέβαλε η τοπική κυβέρνηση. Άγριο ξύλο έπεσε και στο κοινοβούλιο όταν δεκάδες διαδηλωτές εισέβαλαν μέσα διαμαρτυρόμενοι για τα σκάνδαλα διαφθοράς στη χώρα. Άντρες ασφάλειας απομακρύνουν όπως βουλευτή από τα χέρια μενόμενων διαδηλωτών. Κλωτσιές, μπουνιές, άγριο ξύλο μπροστά από τα βουλευτικά έδρανα που θυμίζουν ρωμαϊκή αρένα. Βουλευτές, διαδηλωτές και φρουροί γίνονται όλοι μαλλιά κουβάρια. Φωνάζοντας συνθήματα κατά των ιδιωτικοποιήσεων που σχεδιάζει η κυβέρνηση του Προέδρου Μισελ Τέμερ, δεκάδες αντικυβερνητικοί διαδηλωτές είχαν νωρίτερα εισβάλει με τη βία στην αίθουσα της κάτω βουλής της Βραζιλίας, προκαλώντας χάος και πανικό. Τραγουδώντας από την έδρα του Προέδρου, καταγγέλνουν την κυβερνητική διαφθορά. Κάποιοι ζητούν ακόμη και την επιβολή του στρατιωτικού νόμου στη χώρα. Στο Ρίο Ντε Ζανέιρο, εξαγριωμένοι διαδηλωτές ρίχνουν τα κυκλειδώματα γύρω από το τοπικό κοινοβούλιο. Με δακρυγόνα, πλαστικές σφαίρες και αντλίες νερού, οι δυνάμεις της αστυνομίας προσπαθούν να τους απομακρύνουν. Οι διαδηλωτές διαμαρτύρονται για την εκτεταμένη λιτότητα και τις συνεχείς μειώσεις μισθών στην πολιτεία του Ρίο, κάτι που έχει ως αποτέλεσμα χιλιάδες εργαζόμενοι να παραμένουν απλήρωτοι για μήνες.
Στον Τζόκερ κληρώθηκαν οι αριθμοί 10, 17, 24, 36 και 41. Τζόκερ ο αριθμός 9. Δεν βρέθηκε τυχερό δελτίο στην πρώτη κατηγορία, η οποία στην κλήρωση της Κυριακής θα πληρώσει 1 εκατομμύριο ευρώ. Στο πρώτο κληρώθηκε ο αριθμός 12, 13, 4, 40. Ούτε στο πρώτο βρέθηκε τυχερό δελτίο στην πρώτη κατηγορία, η οποία στην επόμενη κλήρωση θα πληρώσει 1 εκατομμύριο 20.000 ευρώ. Σήμερα ο καιρός θα είναι κυρίως έθριος. Οι άνεμοι θα πνέουν βορειοανατολική ως νοτιοανατολική μέτρη 4 μποφόρ και να καταστούν σύντομα στα προσύνεμα μέχρι ισχυρή 4 με 5 μποφόρ. Η θάλασσα θα είναι γενικά λίγο ταραγμένη μέχρι ταραγμένη και το απόγευμα κυρίως στα βόρεια και ανατολικά παράλια ταραγμένη. Η θερμοκρασία θα ανέλθει στους 22 βαθμούς στο εσωτερικό και τα δυτικά παράλια, γύρω στους 23 στα υπόλοιπα παράλια και στους 13 βαθμούς στα ψηλότερα ορεινά. Αυτά είχαμε μέχρι στιγμής, κυρίες και κύριοι. Σταύρη Σταύρη. Ωραία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μαρίνα. Ευχαριστούμε, Μαρίνα. Εμείς πριν πάμε στις εφημερίδες, ναι. Πάμε να δούμε ένα απόσπασμα των όσων ανέφερε στην ομιλία του ο πρόεδρος Τρες στα δημοσιογραφικά βραβεία. Ακριβώς, ναι. Ακριβώς. Να πούμε ότι έτσι για την ιστορία βραβεύτηκαν την συνάδελφη Κώστας Βενιζέλος, Δημήτρης Παπαδημήτρης, η Σεφκιούλ Ουλουντάχ και ο φωτορεπόρτερ Ανδρέας Μανώλη. Ναι. Λοιπόν, πάμε να δούμε το απόσπασμα. Να αποδίδουν ακριβώς την εικόνα. Να αποδίδουν αυτό το οποίο καταγράφεται ως γεγονός και ως αλήθεια. Και όχι αυτό το οποίο καμιά φορά υπαγορεύεται είτε από προκαταλήψεις είτε και από υπαγόρευση. Θέλω να πιστεύω κατ' εξαίρεση. Δεν είναι μόνο οι πολιτικοί που ελέγχονται από οικονομικά συμφέροντα. Είναι όλοι οι θεσμοί μιας πολιτείας. Και εγώ δεν συμφωνώ ότι οι θεσμοί της πολιτείας κατά το Σύνταγμα είναι τρεις. Η εκτελεστική, η νομοθετική, η δικαστική. Είναι και τα μέσα ενημέρωσης που διαδραματίζουν εξίσου σημαντικών ρόλο. Ο Σάκης αποσιωπούν τα σφάλματα ή τα θεωρούν ως επιτέγματα. Έχουμε την αλαζονία της εξουσίας και σωρία σφαλμάτων, αλλά και μια τραγική πορεία για έναν λαό που ανάλογα διαθέτει τέτοιους ηγέτες ή τέτοια μέσα ενημέρωσης. Σε κρίσιμες ώρες όλοι πρέπει να διαδραματίσουμε τον ιστορικό μας ρόλο. Ο ιστορικός ρόλος δεν είναι η προκατάληψη που υπάρχει ή οι φοβίες που αναπτύσσονται. Και οι φοβίες αναπτύσσονται ή η κοινή γνώμη διαμορφώνεται προς εσφαλμένες κατευθύνσεις όταν υπάρχει μια τάση σε δημοσιογράφους, σε λειτουργούς των μέσων μαζικής επικοινωνίας όχι να απεικονίζουν τα αντικειμενικά γεγονότα, όχι να προβληματίζουν γιατί η διεθνή σκηνή αυτό υπαγορεύει τα γεγονότα της γειτονιάς μας για να περιοριστώ στα ελάχιστα ή στην περιοχή μας. Προβληματίζουν έτσι ώστε να καθοδηγείται σωστά ο λαός, αλλά γιατί εμμονές μπορεί να δημιουργούν τις εσφαλμένες εικόνες, την παραπληροφόρηση, αλλά και στο τέλος εσφαλμένες αποφάσεις που λαμβάνονται από λαούς. Η ιστορία γράφεται όχι μόνο από τους ηγέτες, αλλά και από εκείνους που διαμορφώνουν την κοινή γνώμη. Εάν η αντικειμενικότητα λείπει, αν η σωστή ενημέρωση απουσιάζει, αλλά υπερισχύει η προπαγάνδα αντί των γεγονότων, αντιλαμβάνεστε ότι διαμορφώνεται μια κοινή γνώμη, η οποία πολλές φορές, όταν κληθεί να αποφασίσει, δεν αποφασίζει το σοφότερο, αλλά ενδεχόμενα το πλέον εσφαλμένο. Γι' αυτό και συνδημιουργοί της ιστορίας είμαστε όλοι μαζί. Θα πρέπει, και είναι θερμή παράκληση προς όλους, να είμαστε και να θέτουμε πάνω απ' όλα το εθνικό καλό, το δημόσιο συμφέρον. Και το δημόσιο συμφέρον δεν σημαίνει ότι ταυτίζεται είτε με την εκάστοτε εξουσία, είτε με τις αντιλήψεις του Α ή του Β κόμματος, του Β κόμματος. Το εθνικό συμφέρον είναι αντικειμενικά που πρέπει να διαμορφούνται ως δημόσιο ή εθνικό συμφέρον. Σήμερα προσπαθούμε
λαμβάνοντας πάντα υπόψη τις πραγματικότητες, να συνδιαμορφώσουμε μια λύση η οποία να υπηρετεί ακριβώς το σύνολο του λαού μας, Ελληνοκύπριους και Τουρκοκύπριους, να απεξαρτήσει τη μια κοινότητα από τις εξαρτήσεις που δυστυχώς, είτε το θέλουμε ότι όχι, υπάρχουν. Ο μόνος τρόπος από την αρχή της τραγωδίας εκρίθη ότι ήταν ο διάλογος. Αυτή την πορεία να ακολουθούμε, γιατί δεν υπάρχουν άλλες δυνατότητες να αντιμετωπίσει κανένας τα δεδομένα. Μάλιστα. Λοιπόν, έχει δίκιο ο πρόεδρος. Πρέπει όλοι να προσέχουμε. Και επίσης ήταν πάρα πολύ σωστό στο σημείο που είπε ότι συνδημιουργοί της ιστορίας είμαστε όλοι. Ναι, η ευθύνη των μέσων και των λειτουργών των μέσων καταγράφεται, αλλά καταγράφεται και η ευθύνη, αν θέλετε, και των πολιτικών αρχηγών, των πολιτικών αυτών που πολιτικοποιούνται γενικότερα με την ευρύτερη σημασία. Έτσι είναι. Και το ζήτημα είναι ότι όλοι πρέπει να είμαστε σοβαροί και να αντιμετωπίζουμε με σοβαρότητα τα γεγονότα. Έτσι είναι. Διότι θυμόμαστε τι γινόταν το 2004. Εκεί νομίζω ότι έπεφταν κεφάλια και από τη μία και από την άλλη πλευρά. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Δυστυχώς δεν είναι μόνο ευθύνη των μέσων. Όταν υπάρχουν ακραίες θέσεις και σε κόμματα, τα μέσα δεν μπορούν να φημώσουν κανένα και να μην το επιτρέψουν να τοποθετηθεί. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Λοιπόν, εμείς θα πάμε να κάνουμε αρχή με τον πολίτη σήμερα. Για την Ομόνοια, να ρωτάτε το ΑΚΕΛ, είναι ο πρωτοσέλιδος τίτλος του πολίτη. Διαφώνησε με την τρομή του Μιλτή από την New Winner. Δεν υπήρξα καν μέλος του σωματείου. Παρενέβηκα στην RCP για δάνειο 2 εκατομμυρίων. Δεν ήξερα πώς μας έδωσε λεφτά ο Ζουλώτας. Σε ένα φάκελο ήταν τα λεφτά του Μιλτή. Πάμε πιο κάτω. Ήταν όλοι τους ανεξάρτητοι στην τελική ευθεία από χθες για τις δημοτικές εκλογές. Πιο κάτω πάμε. Ένα 24ωρο κυπριακό συζήτηση στη Βουλή και ενημέρωση κομμάτων. Πάμε δεξιότερα. Προβληματισμός ώρα για μαρινούες. Ανησυχία στη Βουλή για τον κίνδυνο να φυτρώσουν σε θαλάσσιες περιοχές χώροι ελιμενισμού μετά από επιχώσεις. Μεγάλο το ενδιαφέρον για μαρινούες, όπως αναφέρθηκε επισήμως χθες. Συμπληρωματικός έπεσε έξω η αρχή λιμένων. Κουτσογούμνης, κόκκινη βόμβα, σύνδεση της βομβιστικής επίθεσης στην εταιρεία του Κωστάκη Κουτσογούμνη με το ποδόσφαιρο και συγκεκριμένα με τον πόλεμο που μένεται στη βιομηχανία του στοιχήματος, βλέπει η αστυνομία, χωρίς ωστόσο να έχει χειροπιαστά στοιχεία. Και πιο πάνω ο ΠΑΠ στον τοίχο διακρατική, αυτά από τον πολίτη. Λοιπόν, πάμε στο φιλελεύθερο. Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, άνω και κάτω τελεία, συμφωνία αψεσβήσε. Η διαφορά που χωρίζει τις δύο πλευρές στα ποσοστά του εδαφικού είναι 0,6%. Στο Μόμπελεράν θα ξεκαθαρίσει και το θέμα των περιοχών που θα καθορίζουν τα όρια των κρατηδίων. Λοιπόν, στη φωτογραφία ο Δημήτρης Στόφιας βγαίνοντας από το δικαστήριο. Συκοφαντίες και όργιο φαντασίας του Μιλτή. Έδωσε τη δική του εκδοχή για τα όσα του καταλόγησε ο Μιλτιάδης Νεοφύτου ο Δημήτρης Στόφιας χθες. Σε μια διαδικασία που διήρκησε σχεδόν 5 ώρες, ανέγνωσε αρχικά γραπτή κατάθεση 16 σελίδων, στην οποία απορρίπτει όλους τους ισχυρισμούς του ενάγοντος, χαρακτηρίζοντάς τους ως συκοφαντίες. Στη συνέχεια αντεξετάστηκε από το δικηγόρο του κ. Νεοφύτου. Άξιζα καλύτερης μεταχείρισης ως άνθρωπος έντιμος. Δεν περίμενα τόση αχαριστία και τόση σκληρότητα, σχολίασε κατά τη δικαστική διαδικασία. Δημήτρης Στόφιας απέρριψε όλες τις κατηγορίες. Πάμε πάνω δεξιά. Η απολογία του γέροντα Εφραίμ. Είμαι αμαρτωλός, όμως απατεώνας δεν είμαι, ενώπιον του τριμελούς εφετίου κακουργημάτων, ο αρχιμανδρίτης Εφραίμ. Βόμβα στον Κουτσοκούμνη, εκρήγνεται το καζάνι των ποδοσφαιρικών στημένων αγώνων. Η αστυνομία είναι πεπισμένη ότι η επίθεση συνδέεται με τα σικές στο πρωτάθλημα. Δημοτικές εκλογές, ρεκόρ υποψηφιότητων για τις 39 δημαρχίες. 112 υποψήφοι θα τρέξουν στην κούρσα για το αξίωμα. Στις ελεύθερες και στις κατεχόμενες περιοχές. Και όλοι αυτοί θα τρέξουν κόντρα στην αδιαφορία του εκλογικού σώματος. Πάμε λίγο πιο κάτω. Στα Συρτάρια οδηγία υπέρ καταναλωτών. Παρέλαβε πακέτο με κοκαίνη των φτωχών. 22χρονος από ταχυδρομείο στη Λευκοσία και φόρεσε χειροπέδες. Σπύρα Ρουμάνων ξάφριζε περίπτερα. Ιεραρχούνται προτεραιότητες εν όψη του Brexit. Στο σκίτσο του Πιν.
προωθούν Μαρίνε από την πίσω πόρτα. Οι Μπούκηδε βλέπουν νίκη τη Μαρί Λε Πεν στι προεδρικέ εκλογέ του 2017. Αυστηρή νότα Υπουργείου Οικονομικών προς το ΡΗ. Καλεί το Ίδρυμα να επανεξετάσει κόστος και όφελος προγραμμάτων. Λίγο δεξιά, έτοιμοι να έρθουν Μπουλούτας και Φόρος, θα τους επιβληθούν όροι με εγγύηση 200.000 ευρώ. Δεξιά σκάλωσε στα εργασιακά πάλι αυτονόμηση των νοσοκομείων. Από χρόνου η στρατηγική για κακοποίηση των παιδιών. Το ρώσιμο ήταν για το Σεπτέμβριο του 2016, επαναλαμβάνει η σύμβουλος της κυβέρνησης για την εφαρμογή της στρατηγικής. Κάτω-κάτω, μαθητές, φοιτητές, τιμήθηκε το Πολυτεχνείο. Αρχή από τη Λάρνακα, στάσεις εργασίας ξαναρχίζουν οι δάσκαλοι. Για αρχιτέκτονους μηχανικούς, το δικαστήριο στέλνει κομισιόν την Κύπρο. Για δικαιολόγητα εμπόδια στον τομέα της μηχανικής. Να δούμε και πώς σχολιάζει ο Νίκος Πογιατζής την επικαιρότητα. Ο γάμος του νέου Αμερικανού Προέδρου. Δηλαδή με την εκλογή του, ρίχνει την ανθοδέσμη και την παίρνει συμφορά, έπιασε την ανθοδέσμη η Λεπέν. Πάντως είναι πολύ σωστή αυτή η προσέγγιση του Υπουργείου Οικονομικών όσον αφορά την αυστηρή ρότα νότα προς το ΡΙΚ για κόστος και όφελος εκπομπών. Πολύ πετυχημένη αυτή η προσέγγιση και εμείς συζητούμαστε να εφαρμοστεί και όσον αφορά τους βουλευτές, να δούμε το κόστος και το όφελος βουλευτών πολιτικών γενικότερα. Αυτών που κατέχουν δημόσιες θέσεις, αξιώματα κτλ. Πολύ... Ήταν πάντως είναι σχόλιο του Υπουργείου Οικονομικών σε συμπληρωματικό προεπλογισμό που ζήτησε το ΡΙΚ. Ναι. Πάμε να κάνουμε συνέχεια με τη Χαραυγή. Το κύριο θέμα στη Χαραυγή έχει τον τίτλο «Αντίστροφη μέτρηση για δημοτικές εκλογές». Σταυρονίδης να επανενώσουμε τη Λευκοσία. Ανδρέας Χρήστου με 22 εκατομμύρια ευρώ, λέγοντα όσο ακόμα πιο ψηλά. Ανδρέας Βίρας, σκληρή δουλειά για μια καλύτερη Λάρνακα. Πιο κάτω, συντονίζονται Ελλάδα και Κύπρος για τις εγγύησεις. Πιο κάτω, απώλεια 1 εκατομμυρίου το μήνα από την ετεροβαρή συμφωνία με τον ΟΠΑΠ. Παράνομη και ετεροβαρή συμφωνία με τον ΟΠΑΠ. Σύμφωνα με τον Γενικό Ελεγκτή, από τον Νιόβρη του 2013 η Ευρωπαϊκή Επιτροπή επέπληξε την Κυπριακή Δημοκρατία. Πάμε δεξιότερα. Σε 2 περίπου εβδομάδες ξεκαθαρίζει η θέση του Υπουργείου για τα ωράρια καταστημάτων. Ενώ να αναφέρουμε στο θέμα που διαβάζαμε προηγουμένως, δεν το είχαμε προσεξεί, αφιπηρετήσαντες κρατικοί λειτουργοί πήγαν στον ΟΠΑΠ. Μια από τις πτυχές του ρεπορτάζ που παρουσιάζεται σήμερα στη Χαραυγή. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Δημήτρης Χριστόφιας, μισές αλήθειες και ψέματα είπε ο μυθιά της Νεοφύτου, ζητά χρήματα που δεν δικαιούται. Πιο πάνω, πρόθεση από τους Μπουλούτα και Φόρο να παρουσιαστούν στις 28 Νοεμβρίου. Πιο πάνω, επιμένει σε αυτόνομες πανεπιστημιακές κλινικές το Πανεπιστήμιο Κύπρου. Δικοινωτική εκδήλωση την ερχόμενη Δευτέρα 21 Νοεμβρίου υπέρ της λύσης και της επανένωσης. Πιο πάνω συνεχίζουν με στάσεις εργασίας οι δάσκαλοι και αριστερότερα παραμένουν αμφίβολοι Σέλις και Τζούνιορ όσον αφορά τον ντέρπι μεταξύ του ΑΠΟΕΛ και της ΑΕΛ. Λοιπόν, αυτά. Πάμε στη σημερινή. Κόκκινη γραμμή για τον ελληνισμό, ασφάλεια, εγγύησης. Οι θέσεις Αθήνας ενισχύουν τη διαπραγματευτική μας θέση στις συνομιλίες. Οι τελευταίες εξελίξεις του Κυπριακού συζητούνται σήμερα σε ολοήμερη συνεδρία της Βουλής. Κάτω-κάτω, ελπίζει σε κατάληξη και ανταλλαγή χαρτών ο Πρόεδρος Αναστασιάδης. Τιμήθηκαν οι σκαπανείς του γέλιου Μαυρογέννης Παπαδημήτρης. Καρκίνος του μαστού, μια δυνατή έκθεση φωτογραφίας με πολλά μηνύματα από γυναίκες. Αριστερά για τη βόμβα, οι διαιτητές στο πλάι του Κουτσοκούμνη. Για τη δίκη έρχονται Κύπρο Μπουλούτας και Φόρος. Μαθητές φοιτητές το Πολυτεχνείο δεν μπαίνει στο αρχείο. Δάσκαλοι ξαναρχίζουν οι στάσεις εργασίας στο τέλος του Νοεμβρίου. Στα 3 εκατομμύρια οι τουρίστες, ο καλύτερος Οκτώβριος με διαφορά. Χάρης Γεωργιάδης θα τους τα πω τετ-α-τετ για την οικονομία. Δημοτικές εκλογές στους 106 υποψήφιοι δήμαρχοι. Δημήτρης Χριστόφιας, ήταν καρκίνος για μένα η εξουσία. Θέση της σημερινής, αν η Ελλάδα θέλει να ανοίξει τον τάφο της. Και πάμε να κάνουμε συνέχεια με την αλήθεια. Το κύριο θέμα στην αλήθεια έχει τον τίτλο «Πράγματα και θαύματα στην δίκη Χριστόφια Μιλτή». Ο τέος πρόεδρος παραδέχτηκε ότι τηλεφώνησε σε τραπεζίτη να δοθεί δάνειο για την Ομόνοια. Χρωστά στον Μιλτή χρήματα για έργα στις κατοικίες του, αλλά όχι πολλά. Πιο κάτω, στον πυρετό των εκλογών, ξεκίνησε η αντίστροφη μέτρηση. Υποβλήθηκαν οι υποψηφιότητες. Ρεκόρ υποψηφιότητων για το αξίωμα του Δημάρχου. 112 υποψήφοι για τους 39 Δήμους. Μειωμένο το ενδιαφέρον για τις θέσεις συμβούλων.
Η αποχαιρετιστήρια περιοδία του ΟΠΑΠ πιο κάτω στη Γερμανία. Ο ΠΑΠ, συμφωνία χαμένων πολλών εκατομμυρίων, οδυσσέας για ο ΠΑΠ. Επιπρόσθετες δαπάνες, ΡΙΚ ζητά ένεση ύψους 522.000 ευρώ. Εθνική φρουρά στροφή στην αεροναυτική διάσταση. Υπουργός Άμυνας πιο πάνω. Μπλούτας και Φόρος θα έρθουν στη δίκη αλλά δεν θα συλληφθούν. Δάσκαλοι, ξανά στάσεις εργασίας, απόφαση για διενέργεια των στάσεων εργασίας που απέμειναν στα δημοτικά και νηπιαγωγεία της Λάρνακας, Λευκοσίας και Πάφου πήραν χθες οι δάσκαλοι. Περισσότερα χρήματα για την Κύπρο το 2017, πιο πάνω από την Κομισιόν. Η Κύπρος το σκαμνί για τους περιορισμούς σε μηχανικούς αρχιτέκτονες. Ικανοποίηση Αναστασιάδη, τις προσπάθειες για εξεύρεση λύσης στηρίζουν τα ελλαδικά κόμματα. Διαπληκτισμοί στην Βουλή για τα σκάφη της Λιμενικής και σπορτέι βόμβα με στόχο τα μέτρα. Αυτά. Και να, πάμε για, να δούμε τη γελιογραφία του Γιώργου του Μιλτίδη πριν ξεχάσουμε και πάλι. Ο Μιλτής είναι ο μόνος εργολάβος που αντί να οικοδομεί, αποδομεί. Λοιπόν, και να πάμε στις εβδομαδιές. Κάνουμε αρχή με το κυπριακό το ποντίκι. Συμφωνημένοι πενταμερείς, λέει το... Το ποντίκι συζητήθηκε την τελευταία μέρα της πρώτης φάσης του Μομπελεράν και θα είναι στα μέσα Δεκεμβρίου. Επίσης λέει ότι οι εκτόσεις, λέει, στο εδαφικό, οι μορφίτες δεν επιστρέφουν, λέει. Και λίγο πιο κάτω λέει ότι δώσαμε και την εκπεριτροπής Προεδρία. Ο αντίλογος έχει κύριο θέμα με τίτλο «Ασκήσεις επί χάρτου». Ο λόγος για το εδαφικό. Λοιπόν, αυτά. Πάμε στην εβδομαδιαία πολιτική εφημερίδα η Κύπρος. Συγκλήσεις κριτηρίων διπλής ανάγνωσης. Ξανά επιδιήμερο στο Μομπελεράν για ταφικό και μάχες χαρακομμάτων για εγγύησης ασφάλεια. Και στην εβδομαδιαία εφημερίδα Γνώμη, προεδρευτής της αριστεράς, το ΑΚΕΛ δεν πρόκειται να υποδεχθεί ποτέ συνομοσπονδία. Πάλευε και παλεύει για λύση της ομοσπονδίας, όμως όπως την έχουμε συμφωνήσει, η ένδευση του Άντρου Κυπριανού στην Γνώμη. Λοιπόν, πάμε τώρα στις αγγλόφωνες εφημερίδες. Η Cyprus Weekly αναφέρεται στο παιχνίδι των ποσοστών όσον αφορά το εδαφικό, όπως το παρουσιάζει η Cyprus Weekly, η εβδομαδιαία εφημερίδα Cyprus Weekly. Και πάμε στη Cyprus Mail, η οποία αναφέρεται στην έκθεση του Γενικού Ελεγκτή για τη συμφωνία του κράτους με τον ΟΠΑΠ. Το κράτος χάνει 1 εκατομμύριο το μήνα από αυτή τη συμφωνία, λέει. Είναι το μονοπόλιο του ΟΠΑΠ. Λοιπόν, αυτά από τις εφημερίδες αυριανή. Λοιπόν, είναι ο Δήμαρχος της Μόσχου στο τηλέφωνο. Ο κ. Χαράλαμπος Πίτας έχει πορεία σήμερα. Οι μορφίτες κάνουν πορεία και εκδήλωση έξω από το Προεδρικό. Κύριε Πίτα, καλημέρα σας. Καλή σας μέρα, κύριε Δήμαρχε. Πολύ καλή καλημέρα σας σε εσάς και στους τηλεθεατές. Γιατί αποφασίσατε να κάνετε αυτή την εκδήλωση? Ακούστε, η εκδήλωση αυτή είναι μια αυθόρμητη εκδήλωση από ανθρώπους της Μόρφου, από ανθρώπους που βρίσκονται ίσως και πολύ μακριά και επικοινωνούν μεταξύ τους μέσα από το Facebook. Επειδή παρακολουθούν με αγωνία όσα λέγονται και όσα γίνονται σε διάφορα επίπεδα για την κατεχόμενη πόλη μας, θόρμητα θέλουν να δηλώσουν παρόν σε αυτές τις δύσκολες ώρες. Γιατί όμως ανησυχείτε, αφού ο Πρόεδρος δήλωσε ξεκάθαρα στην πορεία που είχετε πριν από 25 περίπου μέρες ότι δεν νοείται λύση του Κυπριακού χωρίς να επιστραφεί η Μόρφου υπό ελληνοκυπριακή διοίκηση? Δεν ανησυχούμε καθόλου από πλευράς Προέδρου ή και πολιτικής ηγεσίας του τόπου μας. Ανησυχούμε από όλα αυτά που η άλλη πλευρά καθημερινά παρουσιάζει, λέγει. Και ακόμη μπορώ να πω ότι ανησυχούμε και από την ένοχη σιωπή του διεθνούς παράγοντα. Όλα αυτά εμείς θέλουμε μετά από όλα αυτά που παρακολουθούμε οι μορφίτες ενωμένοι να στείλουν αυτό το μήνυμα. Το ξεκάθαρο μήνυμα ότι η Μόρφου δεν μπαζαρεύεται αλλά προπαντός δεν ξεπουλιέται, δεν ξεγράφεται η Μόρφου. Αντιλαμβανόμαστε ότι δεν ανησυχείτε. Είστε σίγουροι ότι στα εδάφη που θα επιστραφούν θα επιστραφεί και η Μόρφου, σωστά? Αυτές είναι οι κόκκινες γραμμές, οι επίσημες κόκκινες γραμμές της δικής μας πλευράς. Με τον πιο επίσημο τρόπο μας το έχει δηλώσει ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας σε κατηγορία συναντήσεις, στην αντικατοχική μας πορεία, όπως έχετε πει,
στην τελευταία διακαναλική του συνέντευξη, αλλά και με επαφές που είχαμε με όλα τα κόμματα, η επιστροφή της Μόρφου είναι επιτακτική ανάγκη, γιατί εξυπηρετεί βασικότατους πυλώνες για λύση, για μια σωστή βιώσιμη λειτουργική λύση του εθνικού μας προβλήματος. Και αν μου επιτρέπετε, μέσα από πολλούς προβληματισμών, δεν υπάρχει μια τόσο μικρή έκταση γης που να μπορεί να προωθήσει πέρα από 35.000 κοινοκυπρίων κατοίκων υπό ελληνοκυπριακή διοίκηση. Αυτό είναι το πρώτο. Και αρμηνευτεί και ο στόχος της επιστροφής των 100.000 προσήφων υπό ελληνοκυπριακή διοίκηση. Το κόστος της λύσης που θα πλασιάζεται αν η Μόρφου δεν επιστρέψει και η ευρύτερη περιοχή μας, και το εννοώ αυτό, μέσα από τις εκθέσεις του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, λέγει ότι αυτή το κόστος της λύσης δεν θα είναι λειτουργικό, δεν θα μπορεί να λειτουργήσει ένα κράτος, αν επιβαρυνθεί ακόμα με τέτοια κόστα για την επιστροφή της Μόρφου. Ζητήσατε οποιαδήποτε ενημέρωση από τον πρόεδρο ή τους συνεργάτες του σε σχέση με τις συζητήσεις που γίνονται στο Μουν Πελεράν για το εδαφικό και πού βρίσκεται το θέμα της Μόρφου? Την Δευτέρα, μόλις επέστρεψε ο πρόεδρος και η Κυπριακή Αντιπροσωπεία από το Μον Πολεράν, έχει σταλεί προσωπικά από εμένα και το Δημοτικό μας Συμβούλιο επιστολή στον πρόεδρο της Δημοκρατίας που εκφράζουμε την αγωνία μας για τις στιγμές που περνάμε και ζητούμε να μας ενημερώσει ή δυνατόν κατηδίαν για αυτό το θέμα. Ναι. Και σας απάντησε ο πρόεδρος? Όχι, δεν πήραμε απάντηση, αλλά αντιλαμβανόμαστε το βεβαρημένο πρόγραμμα του Πρόεδρου. Εδώ και τα πολιτικά κόμματα και μόλις σήμερα θα τα ενημερώσει. Αλλά ψάχνουμε να μην βρεθεί έστω και κάποια στιγμή, οποιαδήποτε ώρα της ημέρας ή της νύχτας, είμαστε έτοιμοι εμείς να πάμε για να έχουμε αυτή την ενημέρωση. Αντιλαμβανόμαστε ότι μιλάτε και με τους απόδημους μορφίτες. Λόγω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης υπάρχει μια αμεσότητα στην επικοινωνία σήμερα. Οπότε θα σας ρωτούσαμε αν οι μορφίδες που μένουν στο εξωτερικό έχουν μια διαφορετική πληροφόρηση ή κάνουν διαφορετικές εκτιμήσεις όσον αφορά τη Μόρφου. Ακούστε, έχουμε επικοινωνία με τον απόδημο κόσμο της Μόρφου, κυρίως στη Μεγάλη Βρετανία, που είναι το σημαντικότερο κέντρο λήψης αποφάσεων για το εθνικό μας θέμα. Έχουμε καθημερινή επαφή. Δεν σας πείω ότι Δήμαρχος και Δημοτικός Συμβούλιο έχουμε ζητήσει μια συνάντηση στο Foreign Office είτε αυτή την περίοδο πριν από το τέλος του νιώπρη μήνα για να ανταλλάξουμε απόψεις. Έχουμε χρησιμοποιήσει Βρετανούς βουλευτές, φίλους της Μόρφου για να επιτευχθεί αυτό το θέμα. Είμαστε σε αυτή την εγρήγορση και σε αυτή την κινητοποίηση προς όλες τις κατευθύνσεις. Μάλιστα. Ναι. Αυτό είναι ευχάριστο γιατί δείχνει ότι νομίζω μπορούμε να ασκήσουμε πίεση και επιρροή ιδιαίτερα στην Μεγάλη Βρετανία, αφού είναι πολύ δυνατή η παροικία εκεί στο Λονδίνο και μάλιστα είναι και αρκετοί μορφίτες μέρος αυτής της παροικίας. Πριν από 5 μέρες είχα μια γραπτή ενημέρωση από το Λονδίνο, ναι, από Βρετανούς βουλευτές, ο Μάτιο Όφορ και ο Ντέβι Πάρου, δύο φίλοι της Μόρφου, φίλοι της Κύπρου, όταν συζητήθηκε το θέμα της πολιτιστικής κληρονομιάς, όταν συζητήθηκε ένα νομοσχέδιο για την πολιτιστική, για την παγκόσμια πολιτιστική κληρονομιά και αυτό δεν συζητήθηκε λόγω της καταστάσεως που υπάρχει στη Συρία, παρουσίασαν ταυτόχρονα και το θέμα της Κύπρου και το θέμα της Μόρφου για αυτή την βεβήλωση, για αυτή την καταστροφή και με κάθε ευκαιρία νομίζω ότι μας βρίσκουν μπροστά τους. Μάλιστα. Μάλιστα. Λοιπόν, εμείς να ευχηθούμε να έχετε ενημέρωση από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, όλα να πάνε καλά στις διαπραγματεύσεις για το εδαφικό. Ακριβώς, ακριβώς. Για αυτή την εκδήλωση που θα κάνουν αφόρμητα, όπως έχω πει, οι μορφίτες, είναι καθαρά ειρηνική, είναι καθαρά για να στείλει μηνύματα και τίποτα άλλο. Θα είναι καθαρά. Τι ώρα θα γίνει αυτή η εκδήλωση? Θα είναι το απόγευμα γύρω στις 6 το απόγευμα. Γύρω στις 6. Μάλιστα. Ευχαριστούμε, κύριε Δημάρχε. Ευχαριστούμε, κύριε Δημάρχε. Να είστε καλά, καλή σας μέρα. Λοιπόν, εμείς τα αυριανή θα πάμε κατευθείαν στην Πάφο σήμερα. Θα αρχίσουμε από εκεί την περιοχή μας της πόλης. Πάμε λοιπόν να καλημερίσουμε τον Πανίκο τον Ευρυπίδου. Πανίκο, καλή σου μέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Λοιπόν, έχουμε κάποια ενδιαφέροντα στοιχεία σε ό,τι αφορά τις εκλογές στις δημοτικές, τους ψηφοφόρους και κυρίως τους κοινοτικούς. Γύρω στις 30.000 είναι ψηφοφόροι στους 4 δήμους της Πάφου και ένα στους 6 είναι κοινοτική σε ό,τι αφορά και τους 4 δήμους. Μεγαλύτερο ενδιαφέρον βεβαίως παρουσιάζει ο Δήμος της Πέγιας, όπου ένα στους 3 ψηφοφόρους είναι κοινοτική. Εκεί ήδη υπάρχει και κοινοτικός δημοτικός σύμβουλος και υπάρχουν και αυτή τη στιγμή 3-4 υποψήφοι εκ νέου που διεκδικούν
θέση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Πιο αναλυτικά να πούμε ότι στον Δήμο της Πάφου, με βάση στοιχεία που μας έδωσε η έφορος εκλογής, η κυρία Μέρη Λάμπρου, οι ψηφοφόροι εγγεγραμμένοι στον Δήμο της Πάφου είναι 19.405, εκ των οποίων 3.130 είναι οι κοινοτικοί. Στον Δήμο Πάφου στα δημοτικά όρια μιλάμε κυρίως για ομογενείς, αλλά και προερχόμενους από χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, άλλες χώρες ενώ πέραν της Ελλάδας. Στον Δήμο της Γεροσκήπου είναι λιγότεροι, είναι 4.799 οι ψηφοφόροι, εκ των οποίων μόλις οι 307 είναι κοινοτικοί. Στον Δήμο Πόλης Χρυσοχούς είναι εγγεγραμμένοι 2.109, εκ των οποίων 547 είναι κοινοτικοί. Και στον Δήμο της Πέγιας εγγεγραμμένοι 2.750, από τους οποίους 992 είναι κοινοτικοί, δηλαδή ένας στους τρεις στην Πέγια είναι κοινοτικοί. Σε ό,τι αφορά τώρα τις υποψηφιότητες, είπαμε και χθες ότι 11 υποψήφοι δήμαρχοι διεκδικούν τη δημαρχία στους τέσσερις δήμους, μάχη για δύο στον Δήμο της Πάφου ανάμεσα στον Άγκη Χρυσόμηλο και τον Φέδωνα Φέδωνο. Στους άλλους τρεις δήμους ανά τρεις είναι οι υποψήφοι, δεν υπάρχει δυστυχώς γυναίκα, δεν διεκδικεί καμία γυναίκα την εκλογή της στους τέσσερις δήμους της επαρχίας Πάφου, και νομίζω ότι και γενικότερα είναι ένα ζήτημα το οποίο πρέπει να το δούμε. Όχι μόνο δεν εκλέγομαι, αλλά δεν διεκδικούν κιόλας γυναίκες και την δημαρχία και δημόσια αξιώματα γενικότερα. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ, Πανίκο. Καλημέρα από την Πάφο. Καλώς ήρθατε, Κυριάκο, να ευχηθούμε σε όλους. Να είστε καλά. Λοιπόν, πάμε στη Λεμεσό. Καλημέρα, Μαρία. Καλημέρα και από μένα. Καλησπέρα, Μαρία. Καλημέρα. Λοιπόν, απλά ένα σχόλιο στα λεγόμενα του Πανίκου, ότι δυστυχώς ούτε και στη Λεμεσό διεκδικεί το αξίωμα του Δημάρχου κάποια γυναίκα, και είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να μας απασχολήσει όλους. Τώρα, εγώ σήμερα δεν θα σας μιλήσω για εκλογές. Είναι Παρασκευή, έρχεται το Σαββατοκυριακό. Έχουμε πολύ όμορφα πλάνα με πράσινο τοπίο και αφορά βεβαίως την περιοχή Λιβάδια στο Ακρωτήρι. Είναι ένα μέρος του υδροβιότοπου του Ακρωτηρίου. Έχουν ξεκινήσει κάποια πολύ σημαντικά έργα για την περιοχή και αφορούν την αποκατάσταση του λιβαδιού του Ακρωτηρίου. Ένα έργο που έχει ξεκινήσει από τον Απρίλιο του 2015 και αναμένεται να ολοκληρωθεί το 2017, το οποίο χρηματοδοτείται από το πρόγραμμα Darwin Initiation της Βρετανικής κυβέρνησης, με την τεχνολογική σύνδεσμο, τον περιβαλλοντικό κέντρο Ακρωτηρίου και την BirdLife του Ηνωμένου Βασιλείου. Αφορά βεβαίως την ενίσχυση της βιοποικιλότητας της περιοχής, εκβάθιση καναλιών, τη δημιουργία 7 συνολικά λιμνών στην περιοχή και το καθάρισμα των καλαμιών, καθότι είναι μια έτσι πολύ ξεχωριστή περιοχή. Έχει την δική της σημασία αυτές, τη δική του σημασία αυτές οι εργασίες που γίνονται και βρίσκονται σε εξέλιξη, στην κορύφωση τους θα έλεγα αυτό το διάστημα, καθότι όλοι γνωρίζουμε τη σημασία του υδροβιοτόπου της περιοχής ευρύτερα Ακρωτηρίου, έστω και αν βρίσκονται εντός των Βρετανικών βάσεων. Είναι πολύ σημαντική τόσο για την περιοχή όσο και για την Κύπρο ευρύτερα, καθώς εκεί υπάρχουν μοναδικά πτηνά, μοναδική ζωή και φυτά. Βλέπετε και εσείς τις ωραίες αυτές εικόνες με τις αγελάδες, τα πουλιά και όλα αυτά που έχουμε με τη βοήθεια του κινηματογράφου. Είναι ίσως ένας από τους πιο σημαντικούς υδροβιότοπους της Κύπρου, Μαρία. Μαζεύει πάρα πολύ σπάνια υδρόβια πουλιά εκεί στην περιοχή, από ό,τι γνωρίζω. Δίπλα είναι η γνωστή γκρεμή της Επισκοπής, όπου ακριβώς φωλιάζουν σπάνια είδη αρπακτικών. Μαζεύει πάπκες. Και όχι μόνο, Σταύρο. Όχι μόνο, έχουμε δει φώκες στον παρελθόν. Βεβαίως είναι θαλάσσια αυτά τα όντα, αλλά είναι στο σύνολο. Δηλαδή είναι υδροβιότοπος, είναι η περιοχή εκεί, είναι η θάλασσα. Είναι μια περιοχή η οποία αξίζει. Είναι η Ισπάνια, Φλωρίδα. Ναι.
Ακριβώς. Είναι η σπάνια χλωριά, όλα αυτά είναι ένα μέρος το οποίο αξίζει να προστατευτεί. Αξίζει βεβαίως και με την επίσκεψη των πολιτών εκεί. Πραγματικά εμείς που καταγόμαστε από εκείνες τις περιοχές και γνωρίζουμε τις ομορφιές, είναι σπάνιες οι ομορφιές και δίνουν την ευκαιρία για οικογενειακές εκδρομές χωρίς οποιαδήποτε κόστα και την ευκαιρία, αν θέλει, στα παιδιά μας να είναι κοντά στη φύση. Βλέπετε και εσείς τις εικόνες, είναι πραγματικά πολύ όμορφες και σίγουρα αυτή η προσπάθεια αξίζει να συνεχιστεί και να ολοκληρωθεί. Θα ολοκληρωθεί, αν δεν κάνουμε λάθος, τον ερχόμενο Απρίλιο, διότι άρχισε τον Απρίλιο του 2015, θα πάρει 2 χρόνια, άρα τον ερχόμενο Απρίλιο θα τελειώσει. Ακριβώς έτσι, τον Μάρτιο του 2017. Μάλιστα. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Μαρία. Σε ευχαριστώ, καλή Μαρία. Συνέχεια. Να αναφέρουμε πριν πάμε στη Λάρνακα ότι στο Στρατοδικείο Αθηνών ανακοίνωσε την απόφαση του για τον Πέτρο Τσαλικίδη. Ο εισαγγελέας του Στρατοδικείου Αθηνών είχε ασκήσει ποινική δίωξη εναντίον του πρώην αρχηγού του ΓΕΦ, του κ. Τσαλικίδη, για την αξιόπινη πράξη της ανθρωποκτονίας εξαμελίας για την υπόθεση του Μαρί. Τελικά καταδικάστηκε σε 7 χρόνια φυλάκιση με αναστολή ο κ. Τσαλικίδης. Βγήκε ψέση η απόφαση του Στρατοδικείου Αθηνών. Μάλιστα. Μάλιστα. Αυτή η απόφαση αφορά το στρατιωτικό δικαστήριο, σωστά. Ναι, ναι, ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, εμείς θα κάνουμε συνέχεια με τη Λάρνακα και θα πάμε στην Αργυρό. Αργυρό, καλημέρα. Καλημέρα, Αργυρό. Το έμαθα κι εγώ από εσάς. Λοιπόν, εντάξει, αναστολή σημαίνει εάν ξανανατιναχθούν εμπορευματοκιβώτια στο Μαρί, θα πρέπει να καταδικαστεί για 9 χρόνια φυλακή. Και αν θα είναι αρχηγός. Γιατί το δεν θα είναι και αν θα είναι έτσι. Είναι έτσι. Λοιπόν, έπαιζε λίγο στα μαλακά και αυτό. Ναι. Ναι. Λοιπόν, θα έχουμε την. Καταρχήν να πω τι όμορφα που ήταν τα πλάνα της Μαρίας. Ναι, εντυπωσιακά. Και να επισημάνω ότι εκεί πέρα είναι πραγματικά παρθένο το έδαφος. Ενώ εδώ στην Αλική μπαίνουν σχεδόν μέσα στο αλάτι, τρομάζοντας τα φλαμίγκο για να πετύχουν μια καλή φωτογραφία. Θα πρέπει να προσεχτεί αυτό το πράγμα. Μα είναι και αυτό το λόγο που μαζεύονται σπάνια είδη υδρόβιων πουλιών εκεί στην περιοχή. Δεν είναι τυχαία που τα πτηνά επιλέγουν αυτή την περιοχή. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Λοιπόν, θα έχουμε την ανακήρυξη του. Θα έχουμε τον πρώτο δήμαρχο. Είναι ο δήμαρχος Λιβαδιών, ο οποίος εκλέγεται άνευ ανθυποψηφίου. Βέβαια, η ανακήρυξη θα γίνει στις 12.30, διότι θα πρέπει να παρέλθει το διάστημα για την υποβολή όποιων ενστάσεων, έτσι το ορίζει η νομοθεσία. Η τελετή θα γίνει στην επαρχιακή διοίκηση. Και οι κάτοικοι των Λιβαδιών, να πούμε ότι θα πρέπει να πάνε στις κάλπες στις 18 του Δεκέμβρη, διότι θα έχουν να εκλέξουν τους δημοτικούς τους συμβούλους και τους σχολικούς εφόρους. Κλείνοντας, να δώσουμε κάποιες φωτογραφίες που κατέγραψε κάμερα κλειστού κυκλώματος σε περίπτερο χωριού της επαρχίας Λάρνακας, όπου τρεις χρυσοδάχτυλοι, τρεις νυχτοβάτες, είχαν μπει μέσα, άδειαζαν ταμείο και ράφια, δεν είχαν καλυμμένα τα πρόσωπά τους. Φαίνονται πάρα πολύ καθαρά στις φωτογραφίες, οι οποίες έχουν επεξεργαστεί προφανώς από την αστυνομία, η οποία έδωσε στη δημοσιότητα με σκοπό, αν κάποιος τους αναγνωρίσει, να μπορέσει να τους εντοπίσει για να πάνε στο δικαστήριο, διότι αυτοί θεωρούνται ότι έχουν χτυπήσει, δεν είναι μονάχα αυτό το περίπτερο, το οποίο βρίσκεται σε χωριό της επαρχίας Λάρνακας και είχε διαπραχθεί αυτή η διάρρηξη τον περασμένο Μάρτη. Θεωρείται ότι έχουν χτυπήσει και άλλα περίπτερα της ευρύτερης περιοχής. Πάντως πολύ άνετοι φαίνονται στις εικόνες, στις φωτογραφίες. Ήταν άνετοι, ναι. Ήταν εκεί πέρα στο ταμείο. Δεν φαινόταν η κάμερα, δεν την είδα. Δεν τους ένοιαζε. Όχι, εξηγιώθηκε. Την είδαν, διότι στην πρώτη φωτογραφία, εδώ πέρα που μπαίνουν, είναι κάποιος που την κοιτάζει, την ακουμπάει. Ναι. Δεν τους ενδιαφέρει. Ληστές που έβγαζαν selfie. Ναι. Κάπως έτσι. Κάπως έτσι. Καλά που δεν μπόζεραν κιόλας. Μάλιστα. Αν το γνωρίζει κάποιος, να επικοινωνήσει με την αστυνομία. Να επικοινωνήσει με το τηλέφωνο, με την αστυνομία, με το 804380 ή με την γραμμή του πολίτη στον αριθμό 1460. Μάλιστα. Όποιος τους γνωρίζει, ας πάρει τηλέφωνο. Μάλιστα. Ευχαριστούμε.
Μάλιστα. Σε ευχαριστούμε, Άργυρο. Καλημέρα. Όποιος σας γνωρίζει. Καλό Σαββατοκύριακο. Επίσης, καλό Σαββατοκύριακο. Επίσης. Όποιος σας γνωρίζει, ας πάρει ένα τηλέφωνο, πει ήσασταν πολύ ωραίες τις φωτογραφίες ή να πάρει την αστυνομία. Ακριβώς. Λοιπόν, πάμε στην Ελευθερία. Ελευθερία, καλή σας μέρα. Για και για κλάματα, ωραίες ώρες. Καλημέρα, Ελευθερία. Καλημέρα. Πραγματικά πολύ άνετη οι διαρρήκτες. Καθόλου δεν τους ένιωξε τίποτα. Σωστά. Λοιπόν, να περάσουμε τώρα στα καθή μας. Τον πρώτο δήμαρχο έχουμε και εδώ πέρα στην επαρχία Μοχώστου, στη Δερίνια. Για δεύτερη θητεία, λοιπόν, αναδεικνύεται δήμαρχος ο Άντρος Καραγιάννης, τον ημικατεχόμενο Δήμο, αφού δεν υπήρχε ανθυποψήφιος, κανένας άλλος δεν διεκδίκησε τη θέση. Και η ανακήρυξή του θα γίνει σήμερα στη 1 το μεσημέρι στη Δημοτική Βιβλιοθήκη Δερίνιας από τον έφορο εκλογών Αμοχώστου, Άγγελο Αγαπίου. Αφού είναι γνωστή η υποψήφια δήμαρχη στους της Ελεύθερης Αμοχώστου, να πούμε συνοπτικά τους υποψήφιους δημάρχους στους κατεχόμενους δήμους. Στον κατεχόμενο δήμο, λοιπόν, της Αμοχώστου, υποψήφιοι δήμαρχοι είναι ο Νίνας Αλέξης Γαλανός, ο Νίν αντιδήμαρχος Σίμος Ιωάννου και οι ανεξάρτητες και οι υποψήφοι των οποίων οι υποψηφιότητες τους είναι ανεξάρτητες, ο Ανδρέας Λόρδος και ο Γιώργος Σταυρής. Στον κατεχόμενο Δήμο Λύσης έχουν υποβάλει τις υποψηφιότητές τους ο Ανδρέας Καουρής και ο Άγης Χαραλάμπους. Στο Δήμο Λευκονίκου οι υποψήφοι δήμαρχοι είναι ο Πιερής Γιψιώτης και η Ζήνα Λισάνδρου Παναγίδη. Έχουμε δει εδώ ότι υπάρχει άρωμα γυναίκας στον Δήμο Λευκονίκου. Αλλά και τη θέση του δημάρχου στο Δήμο Ακανθούς διεκδικούν δύο γυναίκες, η Σωτηρούλα Μαυρίπουρου και η Ελένη Μιλωνά Χατζημιχαήλ. Μάλιστα. Και έτσι κατέθεσαν και οι δημοτικοί σύμβουλοι τις υποψηφιότητες τους εχθές. Για να αναδειχθούν τα νέα δημοτικά συμβούλια βεβαίως στις 18 Δεκεμβρίου. Μάλιστα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ελευθερία. Να σε καλά, Ελευθερία. Καλό Σαββατοκυριακό. Καλημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, στα Βιανή επιστρέφουν στα μέτρα οι δάσκαλοι. Είχαμε χθες ανακοίνωση του Διοικητικού Συμβουλίου της ΟΕΛΜΕΚ. Της ΠΟΕΘ. Μην τα μπερδέψουμε τώρα και κακοφανίσουμε τον κύριο Φυλακτού. Καλή σας μέρα, κύριε Φυλακτού. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Λοιπόν, εμπιστεύετε στα μέτρα. Φαίνεται ότι έχετε πληροφορίες ότι δεν θα υπάρξουν άλλες εξέλιξεις στο Κυπριακό. Άξερε, κύριε Κυπριανού, εμείς είχαμε εντολή από το Διοικητικό Συμβούλιο καμιά αναστολή των μέτρων δύο εβδομάδες με σκοπό να κάνουμε κάποιες επαφές με το Υπουργείο Παιδείας να συζητήσουμε τα θέματα τα οποία οδηγούσαν στις τάσεις εργασίας. Μέσα σε αυτές τις δύο εβδομάδες έγιναν δύο συναντήσεις με τον Υπουργό. Εμείς φυσικά ζητήσαμε να γίνουν και περισσότερες προκειμένου να δούμε ίσως κάποια θέματα σε πιο μεγάλη έκταση η συζήτηση να γίνει. Εν πάση περιπτώσει το αποτέλεσμα των συναντήσεων που είχαμε με τον Υπουργό νομίζω ήταν πάρα πολύ γνωστό, ότι θα το θέταμε ενώπιον του Διοικητικού Συμβουλίου που από την απόφαση της αναστολής ήταν ήδη προγραμματισμένο για τις 17 χθες του Νιόδρου. Ναι, μα αν θυμάστε καλά, κύριε Φυλακτού, δεν είχατε πει τότε ότι αναστέλλετε τα μέτρα για να κάνετε επαφές με το Υπουργείο. Είχατε πει ότι αναστέλλονται τα μέτρα λόγω των κρίσιμων εξελίξεων στο Κυπριακό. Και μάλλον και τώρα είναι πιο κρίσιμες οι εξέλιξεις στο Κυπριακό από ό,τι ήταν την περασμένη εβδομάδα. Και ήταν ένας συνδυασμός, οφείλω να πω. Δεν ήταν μόνο. Ήταν αναστολή των μέτρων και εν ώψη βεβαίως των κρίσιμων συζητήσεων που υπήρχαν και υπάρχουν βεβαίως στο Κυπριακό και με σκοπό αυτές οι δύο εβδομάδες να αξιοποιηθούν στο διάλογο με το Υπουργείο για να δούμε πώς θα προχωρήσουμε. Οπότε το οποιοδήποτε αποτέλεσμα είχαμε εμείς, το οποιοδήποτε αποτέλεσμα προέκυψε χθες από τις συναντήσεις, το παρουσιάσαμε χθες ενώπιον του Διοικητικού Συμβουλίου. Έγινε εκεί μια συζήτηση και το Διοικητικό Συμβούλιο με μια ανακοίνωση που εξέδωσε και χθες αποφάσισε τη συνέχιση των στάσεων αυτών εργασίας που κάναμε με σκοπό να αναδειχθούν και τα θέματα τα οποία υπάρχουν οι ανησυχίες και οι στάσεις αυτές θα γίνουν στις 31 στη Λάρνακα του Νιόβρη και στις 7 του Δεκέμβρη θα γίνει και μαζί στη Λευκοσία και στην Πάφο. Και αν δεν υπάρξουν εξελίξεις θα κάνετε ολόχρονα απεργία, πώς θα πάει το θέμα? Κύριε Κυπριανού, είναι ένα θέμα το οποίο το εξετάζει το Διοικητικό Συμβούλιο, είναι το αρμόδιο σώμα να παίρνει τις αποφάσεις. Οι αποφάσεις αυτές είναι σεβαστές. Αντιλαμβάνεστε, δεν μπορώ να απαντήσω τώρα αυτό το ερώτημα. Από τον τρόπο που μιλάτε, θεωρούμε ότι δεν σας βρίσκουν σύμφωνο αυτές οι αποφάσεις.
Κύριε Κυπριανού, όχι, δεν θα ήθελα να μπω σε αυτή τη λογική, γιατί είναι μια κατάσταση που και χθες στο Διοικητικό Συμβούλιο συζητήσαμε, είπαμε τις απόψεις μας για όλα τα θέματα, αλίμονο. Και προβληματισμός υπάρχει και στοχασμός και αναστοχασμός για κάποια πράγματα, όμως εφόσον είμαστε μέλη ενός σώματος, νομίζω ότι θα πρέπει να, και ιδιαίτερα όταν είσαι και πρόεδρος ενός σώματος, θα πρέπει ακριβώς να σέβεσαι τις αποφάσεις και τις σεβόμαστε που λαμβάνει το σώμα. Συνήλθατε χθες, αποφασίσατε να επαναρχίσετε τα μέτρα, να επιστρέψετε στα μέτρα. Δεν συζητήσατε το ενδεχόμενο να μην υπάρχει διαφοροποίηση της τάσης του Υπουργείου Παιδείας και τι θα κάνετε, αν θα υπάρξει κλιμάκωση των μέτρων. Δεν συζητήσατε αυτά τα ενδεχόμενα. Αυτό που έχω πει και σε άλλους, σε ένα ραδιοσταθμό που μίλησε, είναι ότι είναι άλλο πράγμα η απόφαση. Η απόφαση είναι η απόφαση. Και βέβαια η διαχείριση της κατάστασης είναι κάτι διαφορετικό. Θεωρώ ότι θα προσπαθήσουμε να δούμε πώς θα πάρουμε και κάποιες απαντήσεις που θέλουμε. Ίσως να υπάρξει και μια επαφή με το Υπουργείο να δούμε πώς μπορούμε να προχωρήσουμε. Αλλά αυτή τη στιγμή έχουμε ενώπιον μας την απόφαση. Μέχρι τις 7 του Δεκέμβρη θα ολοκληρωθεί αυτός ο κύκλος των στάσεων εργασίας. Και από εκεί και κάτω το Διοικητικό Συμβούλιο θα είναι εκεί για να αποφασίσει πώς θα προχωρήσουμε. Μάλιστα. Είναι και θέμα γοήτρου για σας πλέον, γιατί εμείς έχουμε την εντύπωση ότι το Υπουργείο Παιδείας δεν θα κάνει πίσω. Δεν νομίζω να ούτε το Υπουργείο Παιδείας, ούτε εμείς πρέπει να μπαίνουμε σε αυτές τις λογικές γοήτρου. Νομίζω είναι λασσασμένα αν κάποιος από τους δύο σκέφτεται έτσι, και θα λέω ότι τουλάχιστον θεωρώ ότι δεν είναι θέμα γοήτρου. Υπάρχουν κάποιες ανησυχίες, υπάρχουν κάποιοι προβληματισμοί. Σε κάποιους είναι πιο έντονοι, σε κάποιους μπορεί να είναι λιγότερο έντονοι. Όμως αυτό το θέμα δεν είναι θέμα γοήτρου. Για να θυμίσουμε ότι είναι και τα παιδιά στη μέση. Και με την εκπαίδευση και με τα παιδιά. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Καλημέρα. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλημέρα. Λοιπόν, Σταυριανή, έχουμε εντέρπι το Σαββατοκυριακό. Δύο εντέρπι. Μάλιστα, όχι ένα. Γι' αυτό η Άντρη Κασάπη είναι κοντά μας για την αθλητική σας ενημέρωση. Άντρη, καλημέρα. Καλημέρα, Άντρη. Καλημέρα. Όπως είπατε, και εσείς δύο σπουδαία ντέρπι στο πλαίσιο της 11ης αγωνιστικής του πρωταθλήματος ΣΥΤΑ. Το Σάββατο θα έχουμε το παιχνίδι ΑΕΛ από ΕΛ και την Κυριακή Ομόνια ΑΕΚ. Να δούμε έτσι γρήγορα το πρόγραμμα, το αναφέρουμε μάλλον καλύτερα. Να πούμε ότι το Σάββατο έχουμε και στις 5 ακόμα ένα παιχνίδι Ερμής Αραδίπου. Την Κυριακή, όπως είπα, Ομόνια ΑΕΚ στις 4 την ίδια ώρα, Αναγέννηση Άρης. Στις 5 Δόξα Σαλαμίνα και στις 6 Γαμιώδησα Απόλλωνας. Και η αγωνιστική θα ολοκληρωθεί τη Δευτέρα με το παιχνίδι στο Δασάκι μεταξύ της Εθνικού και της Ανόρθωσης. Ξεκινάμε με το παιχνίδι στο ντέρπι, όπου αναφίβολα αναμένουμε να έχουμε ένα ντέρπι από τα παλιά. Η ΑΕΛ υποδέχεται το ΑΠΟΕΛ σε ένα πολύ σπουδαίο παιχνίδι. Θέλει την νίκη η ομάδα της Λεμεσού, και χθες ο Πάμος Χριστοδούλου σε συνέντευξη τύπου έκανε λόγο ότι το φαβορί είναι ο ΑΠΟΕΛ, θέλοντας με αυτόν τον τρόπο να αποφορτήσει τους παίχτες του. Είχε γνωρίσει την ήττα στην προηγούμενη αγωνιστική ΑΕΚ σε ένα ντέρπι, σίγουρα θέλει την νίκη. Πονάει στο κέντρο της άμυνας η ΑΕΛ, Τόσα Τζούνιορ και Σέλις είναι αμφίβολοι, αν και αναμένεται να κάνουν αγώνα δρόμου για να προλάβουν και να δώσουν το παρόν τους. Σήκωσε το γάντι ο Τόμας Κριστιανσέν, είχε και αυτός συνέντευξη τύπου χθες, είπε του αρέσει η ομάδα του να είναι φαβορή, σημειώνοντας ότι η ΑΕΛ μια ποιοτική ομάδα. Να πούμε ότι οι γαλαζοκίτρινοι αναμένεται να έχουν ένα πρόγραμμα φωτιά, μιλώντας για τους γαλαζοκίτρινους της Λευκοσίας τώρα, γιατί θα έχουμε πανωτά ντέρπι, ενώ 24 Νοεμβρίου έχουμε και το παιχνίδι στο Καζακστάν με την Αστάνα, πρώτη τελευταία αγωνιστική των ομίλων του Europa League, εκεί όπου σίγουρα θέλει βαθμολογικό κέρδος του ΑΠΟΕΛ για να καταφέρει να σφραγίσει την πρόκριση σίγουρα στους 32 του Europa League. Θα ακολουθήσουν τα παιχνίδια με Απόλλωνα 28 Ενδεκάτου, Ομόνια 3 Δωδεκάτου, Ανόρθωση 12 Δωδεκάτου, και στις 10 Δεκεμβρίου έχουμε και το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό, τελευταία αγωνιστική των ομίλων του Europa League. Σίγουρα ο ΑΠΟΕΛ πάει στη Λεμεσό έχοντας ως μοναδικό στόχο τη νίκη για να παραμείνει κοντά στην κορυφή. Δεν υπολογίζονται Περτόλιο και Μερκής. Ο Μπρεσάν σίγουρα παίζει ως αντικαταστάτης του Μπερτόλιο. Για να δούμε αν θα τα καταφέρει να βοηθήσει την ομάδα του να φτάσει στην νίκη. Να πούμε και την προϊστορία των τελευταίων 10 ετών. Αναφίβολα είναι με το μέρος του ΑΠΟΕΛ. Οι γαλαζοκίτρινοι της Λευκοσίας σε 10 αναμετρήσεις μετρούν 5 νίκες. Η ΑΕΛ έχει 2. Άλλα 3 παιχνίδια έληξαν ισόπαλα. Πάμε τώρα και στο άλλο ντέρπι της Κυριακής. Ομόνια ΑΕΚ. Στις 4 το απόγευμα θα είναι και αυτό ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι. Να πούμε ότι ντέρπι και πάλι ντέρπι θα έχει και Ομόνια τώρα μέχρι το τέλος του πρώτου γύρου. Θα παίξει με ΑΕΚ, ΑΕΛ και ΑΠΟΕΛ.
Να πούμε ότι για την Τζον Κάρβερ πορνοκεφαγιάστηκε αυτός για το κέντρο της άμυνας, γιατί και ο Λούκας Βίτρα αντιμετώπισε κάποιες ενοχλήσεις και ο Σουλίτς έχει πρόβλημα τραυματισμού. Να δούμε πώς θα στήσει την ομάδα του Άγγλος τεχνικός. Παραπληρωμένος, να πούμε, και ο Φλωρέσκο, είναι τιμωρημένος και ο τροματοφύλακας Παναγίου, το 19χρονο Ανδρέα Χριστοδούλου, αναμένεται να κάνει ταπούντο σε αυτό το σημαντικό ντέρπι. Πολύ δύσκολα τα πράγματα. Βέβαια. Και για την. Όμως έδειξε πολύ καλά στοιχεία. Θα πρέπει ναι, να πούμε. Ήταν καταπληκτικός. Δεν πειράζει, συνεχίσει να έτσι. Να δίνονται ευκαιρίες σε νεαρά παιδιά, ας είναι και έτσι. Γιατί διαφορετικά νομίζω στον πάγκο θα ήταν ακόμα ο Χριστόδουλος. Στην ΑΕΚ τώρα θέλω να κλείσω θετικά τον κύκλο των ντέρπι. Είναι το τελευταίο στους αγώνες ντέρπι για τη ομάδα της Λάρνακας. Με νίκη παραμένουν στην κορυφή, αυτό θα είναι πολύ σημαντικό και θα παραμείνουν και στις 16 έκτητες ομάδες της Ευρώπης μέχρι στιγμής. Δεν υπάρχουν αγωνιστικά προβλήματα πέραν φυσικά του άτυχου Τομάς. Να πούμε ότι στην προϊστορία του Γκάσι Μπι 9 νίκες μετρά η Ομόνια. Τα τελευταία χρόνια 3 νίκες πέτυχε η ΑΕΚ, ενώ 2 αγώνες έληξαν ισόπαλοι. Από εκεί και πέρα, εύκολο έργο θεωρητικά για τον Απόλλον να παίζει με την Καρμιώτη. Αν καταφέρει να πάρει την νίκη και ίσως εκμεταλλευτεί και τις όποιες απώλειες έχουν οι πρωτοπόροι, θα πλησιάσει την κορυφή. Ενώ για την Ανόρθωση, να πούμε ότι αναζητεί τη Δευτέρα την τρίτη νίκη της μετά από 11 μήνες. Πάμε και στην Καλαθόσφαιρα, που χθες είχαμε μεγάλη νίκη του ΑΠΟΕΛ στην Καλαθόσφαιρα. Κατάφερε να επικρατήσει στο πλαίσιο της πέμπτης αγωνιστικής του FIFA Euro Cup. Βλέπουμε και τα πλάνα της Σεουιλάη, του Θάσου Παπαδόπουλου, ελευθερία με 76-65. Κορυφές του αγώνα ο Μπερνατόφσκι, 17 πόντους. Με την νίκη αυτή, ο ΑΠΟΕΛ ανέβηκε στη δεύτερη θέση του ομίλου μαζί με την Παρτουπίτς. Έχουν από 8 βαθμούς. Στην πρώτη θέση είναι η Τσμόνκι Μίνσκ με έναν βαθμό περισσότερο. Την ερχόμενη εβδομάδα, στο πλαίσιο της έκτης αγωνιστικής, θα κριθούν τα πάντα. Η Παρτουπίτς θα φιλοξενήσει τη Σεουιλάη, ενώ το ΑΠΟΕΛ θα αγωνιστεί εκτός έδρας με την Τσμόνκι Μίνσκ. Αν καταφέρει να πάρει την νίκη με 2 πόντους, θα πάρει την πρώτη θέση του ομίλου. Από εκεί και πέρα, αν χάσει, θα είναι στην τρίτη θέση. Έχει όμως πάρα πολλές πιθανότητες να καταφέρει να περάσει στην επόμενη φάση. Πάμε και στην πεντόσφαιρα γυναικών. Ναι. Είναι ένα άθλημα το οποίο δεν έχουμε προβάλει πάρα πολύ. Όμως χθες είχαμε ένα σπουδαίο ντέρπι. Ναι. ΑΕΚ Ανόρθωση στο Κίτιο, με την Ανόρθωση να παίρνει το μεγάλο διπλό. 3-2. Τα πάντα κρίθηκαν στο tie break. Ήταν αγώνα για την πέμπτη αγωνιστική. Η Ανόρθωση είχε πάρει το πρώτο σετ 25-18, ισοφάρισε ομάδα της Λάρνακας με 25-23. Οι παίκτρες του Χολώση πάλι όμως κατάφεραν να πάρουν το προβάδισμα με 2-1 με 25-19. Η ΑΕΚ στο τέταρτο σετ, εκεί που ήταν όλα τα λεφτά, 30-28, ισοφάρισε σε 2-2. Και από εκεί και πέρα, στο tie break, η Ανόρθωση πιο σταθερή στους κρίσιμους πόντους, πήρε τη νίκη με 15-18 και τη νίκη με 3-2. Αλάνθαστη η Ανόρθωση, δεύτερη νίκη σε ντέρπι μετά τον Απόλλωνα. Και θα κλείσουμε με τένις. Έτσι στα γρήγορα, στο Λονδίνο είναι οι 8 κορυφαίοι του κόσμου, ATP World Tour Finals. Νόβακ Τζόκοβιτς και Μίλος Ράουνιτς φράγγισαν την πρόκρισή τους στα ημιτελικά του Σαββάτου. Είναι ο όμιλος του Ιβάν Λέντολ, ο οποίος είχε ολοκληρωθεί χθες. Σήμερα για τον όμιλο του Τζον Μάκινρο θα έχουμε το σπουδαίο ντέρπι μεταξύ του Άντι Μάρεϊ και του Βαμβρίγκα στις 4 το απόγευμα. Στις 10 η άλλη αναμέτρηση είναι η Σικόρη Τσίλιτς. Για να δούμε ποια άλλη δύο θα περάσουν στα ημιτελικά. Να πούμε ότι ο αγώνας που κλείνει την χρονιά, και εδώ θα δούμε και ποιος θα τερματίσει ως νούμερο 1. Θα είναι ο Άντι Μάρεϊ, που είχε ήδη ανέβει στην κορυφή, ή αν θα είναι ο Νόβακ Τζόκοβιτς, που θα κλείσει τη χρονιά με τρίτο σερί τίτλο. Τι γίνεται με το ελληνικό πρωτάθλημα, επανερχίζει? Έτσι έλεγαν οι πληροφορίες ότι επανερχίζει, βρέθηκε και αρχιδιαιτητής. Αναμένουμε όμως να επικυρωθεί η απόφαση. Οι τελευταίες πληροφορίες έχουν ότι βρέθηκε αρχιδιαιτητής και θα ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Το Σαββατοκύριακο αυτό. Έτσι έλεγαν οι τελευταίες πληροφορίες. Μάλιστα. Στο κυπριακό ποδόσφαιρο, μια και έχουμε, είναι ήρεμοι όλοι, είναι καλά. Νομίζω ανησυχούν, μετά και το επίθεση. Το ποδόσφαιρο στα γραφεία της Μινέρβα στην. Μα ο κ. Κουτσογούμνης, εκτός από την Κύπρο, όμως είχε ανοιχτό μέτωπο και με την Ελλάδα, γιατί είναι στην Επιτροπή Εξομάλυνσης στη ΣΕΠΟ και το θέμα αυτό έπαιξε και στα ελληνικά μέσα. Διότι είχαμε και την βομβιστική επίθεση στην Ελλάδα τις προηγούμενες μέρες. Δεν ξέρουμε αν ταυτίζεται με αυτό ή αν είναι με τους φακέλους και τόσο έγινε στο Κυπριακό πρωτάθλημα. Πάντως από παράγοντες που μιλήσαμε εδώ στην εκπομπή για τα στημένα, στην Κύπρο μιλάμε, μας είπαν ότι είναι ανακατεμένοι στα στημένα. Μαφία και στο εξωτερικό και στην Κύπρο. Δηλαδή, έχουμε και εκτός και εντός τώρα. Για τους κυπριακούς αγώνες. Ναι, για τους κυπριακούς αγώνες. Είναι οι πληροφορίες που βγαίνουν προς τα έξω, όμως θα πρέπει να περιμένουμε επιβεβαίωση. Ναι. Ακούγονται ότι έχουν εμπλακεί και κάποιοι ποδοσφαιριστές. Δεν είναι μόνο ένας, ίσως να είναι και περισσότεροι. Mm. Παρακολουθούνται από την UEFA. Και είναι κυρίως ξένοι ποδοσφαιριστές. Άντροι, έχουμε κάποια πληροφόρηση. Έτσι λέγεται. Κύπροι. Λέγεται για ξένους. Οι περισσότεροι κυρίως, είναι ξένοι. Αυτές είναι οι πληροφορίες που βγαίνουν προς τα έξω, όμως το θέμα το χειρίζεται η αστυνομία, ότι παρακολουθούνται αυτοί οι παίκτες. Έχει εξελιχθεί πάρα πολύ το σύστημα της UEFA ό,τι αφορά τα στημένα. Mm. Μπορεί να εντοπίσει ανά πάσα στιγμή τι παίζεται, ποιος παίζει, τι και πού. Και έτσι. Το θέμα όμως, Άντρι, είναι να αποδειχτεί.
Βεβαίως. Εντός Κύπρου. Το στοιχείο τη. Ναι, αυτό το είναι στοιχείο παραμένει το κύριο κόλλημα ακριβώς όσον αφορά τη στοιχειοθέτηση τέτοιων υποθέσεων. Πάντως, όσον αφορά την τοποθέτηση φόβου, να πούμε ότι τα ακούσαμε και προηγουμένως ότι η αστυνομία στρέφει τις έρευνες προς την παράνομη βιομηχανία του στοιχήματος. Ναι. Μια βιομηχανία είναι γνωστό ότι βγάζει αρκετά εκατομμύρια. Όχι στις εταιρείες, σε αυτούς που εκμεταλλεύονται. Ναι, ίσως τώρα και με το ότι έγινε, ότι η ΚΟΠ θέλει να αλλάξει τα μέτρα και τον πειθαρχικό κανονισμό της και όλα αυτά, ίσως να έχουν θυχτεί κάποια. Ναι, βεβαίως, γιατί έχουμε φτάσει σε επίπεδο Αλβανίας και αυτό ίσως θα λέγω ότι είναι ντροπή για το πρωτάθλημα. Είναι ξεφτελεσμός. Εμείς να νιώθουμε περήφανοι για τιμή για τις επιτυχίες των ομάδων μας και από την άλλη η UEFA να μας βάζει στη θέση που είναι η Αλβανία. Δεν έχουμε κάτι με την Αλβανία, έτσι για να αντιληφθούμε τη μαφία που επικρατεί στο ποδόσφαιρό μας και αυτό είναι κρίμα. Είναι πραγματικά λυπηρό. Εγώ δεν ελπίζω ότι θα εξεχνιαστεί η χθεσινή υπόθεση. Εκτιμώ, γνωρίζοντας και τις προηγούμενες υποθέσεις που είχαμε, ότι και αυτή θα μπει σε κάποιο συρτάρι. Ίσως, πάντως για το θέμα των φακέλων, τα πράγματα είναι πιο σοβαρά. Αυτό είναι θα πρέπει να σοβαρά. Το πούμε. Ναι. Η αστυνομία εξετάζει όλες τις πληροφορίες που έρχονται για τα στοιχεία της UEFA και ας ελπίζουμε ότι εκεί τουλάχιστον ο Πέλεγκης θα πέσει όπως πρέπει. Και θα πάρθουν οι ανάλογες αποφάσεις. Θεωρούμε ότι οι εισηγήσεις της UEFA θα πρέπει να εισακουστούν. Δεν έχουμε άλλη επιλογή. Εισακουστούν από ό,τι έχουμε μάθει και είναι ίσως ο κυριότερος μοχλός πίεσης προς την Ομοσπονδία να λάβει μέτρα και βεβαίως οι υποθέσεις με την αλλαγή της νομοθεσίας, ελπίζουμε, που θα περάσει με τον νέο χρόνο από την Βουλή, να σπρώξει τα πράγματα προς αυτή την κατεύθυνση. Έτσι πρέπει. Ναι. Και κρίμα που έπρεπε να έρθει η UEFA να μας το επιβάλλει και δεν μπορέσαμε από μόνοι μας να πάρουμε τα μέτρα που έπρεπε για να προστατεύσουμε. Χρειαζόμαστε παντού τρόικες. Βέβαια, έτσι ήταν τελικά. Δυστυχώς. Έχει ενδιαφέρον να δούμε και αυτές οι έρευνες που κάνει η αστυνομία, δηλαδή το ότι παρακολουθεί κάποιους παίκτες. Αν αυτοί οι παίκτες, ας πούμε, και αν παίζουν σε διαφορετικές ομάδες, έχουν κάποιον που τους συνδέει. Έχει ενδιαφέρον. Έχει, να δούμε τι είναι. Πάρα πολλά που παίζονται. Και δεν μπορούμε να αποκαλύψουμε οτιδήποτε ή να πούμε οτιδήποτε χωρίς να υπάρχει η σωστή τεκμηρίωση και τα σωστά αποδεικτικά στοιχεία. Έτσι. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ, Άντρη. Ευχαριστούμε, Άντρη. Καλή συνέχεια. Καλησπέρα. Εμείς θα πάμε στο Κυπριακό Πρακτορ Ειδήσεων και στην Ήβη Μητσίδου. Ήβη, καλή σου μέρα. Καλημέρα, Σταυρό, Σταυρή. Κυρίες και κύριοι, λοιπόν, το Κυπριακό θα κυριαρχήσει σήμερα στην ατζέντα της Ολομέλειας της Βουλής των Αντιπροσώπων. Να πούμε χθες ότι κατά τη διάρκεια της σύσκεψης αρχηγών και εκπροσώπων κομμάτων συμφωνήθηκε η διαδικασία που θα ακολουθηθεί και ο χρόνος που θα κατανεμηθεί στο κάθε κόμμα. Στο μεταξύ θα μιλάνε οι βουλευτές μας για το Κυπριακό, για τις εξελίξεις στο Κυπριακό για περίπου 9 ώρες ή 545 λεπτά συνολικά σήμερα. Λοιπόν, στο συναγερμό έχουν παραχωρηθεί 115 λεπτά ομιλίας, στο ΑΚΕΛ 105 και στο ΔΥΚΟ 70. Στα τρία κεντρώα κόμματα τα μικρά ΕΔΕΚ, Συμμαχία Πολιτών και Αλληλεγγύη από 40, ενώ Κίνημα Οικολόγων, Συνεργασία Πολιτών και ΕΛΑΜ θα χρησιμοποιήσουν από 35 λεπτά έκαστο. Παράλληλα, να πούμε ότι θα δοθεί και δευτερολογία στους αρχηγούς των κομμάτων από 15 λεπτά στους δύο μεγάλους, από 10 λεπτά στο ΔΥΚΟ και από 5 λεπτά σε όλους τους υπόλοιπους. Αρχίζει η συζήτηση με το μικρότερο κόμμα και συνεχίζεται ώσπου να φτάσουμε στον μεγαλύτερο. Λοιπόν, βαρυφορτωμένο είναι και το πρόγραμμα του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, Νίκο Αναστασιάδη, ο οποίος έχει επιστρέψει από την Αθήνα, όπου ενημέρωσε την πολιτική ηγεσία της χώρας για τις εξελίξεις στο Κυπριακό. Θα δεχτεί η ώρα 9 τον ΗΠΑ του αρμοστή του Ηνωμένου Βασιλείου, Μάθιου Κιντ. 9.30 βλέπει τον Γιώργο Βασιλείου, τον πρώην Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Λίγο αργότερα την κυρία Θεοχάρους του κινήματος Αλληλεγγύης, ενώ το απόγευμα θα δει τον πρώην Πρόεδρο της Δημοκρατίας, Δημήτρη Χριστόφια, και τον πρόεδρο της ΕΔΕΚ, Μαρίνο Σιζόπουλο. Αν επιτρέπετε και έχουμε τον χρόνο, να πάμε λίγο και σε ένα μικρό οικονομικό θεματάκι, θετικό. Είναι καλό να ακούμε τα θετικά πρωί-πρωί, νομίζω. Ακριβώς, ναι. Είναι τα αποτελέσματα για τον τουρισμό για τον Οκτώβριο που έβγαλε χθες η Στατιστική Υπηρεσία. Φαίνεται να σημειώνουμε ρεκόρ. Συνεχίζεται η καλή ροή αφήξεων σε σχέση με προηγούμενα χρόνια. Έχουμε προσεγγίσει σύμφωνα με τον GOT τα 3 εκατομμύρια τουριστικές αφίξεις. Φαίνεται ότι υπήρξε σημαντική αύξηση από διάφορες αγορές συμπεριλαμβανομένου και του Ηνωμένου Βασιλείου κατά 16,9% σε σχέση με πέρσι, αλλά και μια τεράστια αύξηση από τη Ρωσία κατά 132,1% για το μήνα Οκτώβριο πάντα μιλάω.
Και έτσι φαίνεται ότι κερδίζεται φέτος τουλάχιστον το στοίχημα της επιμήκυνσης της τουριστικής περίοδου. Μάλιστα. Κάτι πολύ θετικό για την Κύπρο, για την ανάπτυξη αλλά και για τις θέσεις εργασίας. Ναι. Αφού έχουμε που έχουμε καλοκαίρι μέχρι τον Νιόβρι. Όντως. Άρχισε λίγο φέτα κρυαλίδι. Είναι και στην πράξη ακριβώ την. Ναι, έτσι είναι. Μην είσαι σίγουρο ότι θα είναι μέχρι τον Νιόβρι. Μπορεί να πάει και Δεκέμβρη, έτσι όπω πάει το πράγμα. Και είναι απίστευτο. Μακάρι. Εμένα μου αρέσει να κάνει καλό καιρό πάντως. Πάντως είναι απίστευτο ότι είναι πολύ ζέστη στη διάρκεια τη μέρα και πέφτει απότομα η θερμοκρασία τη νύχτα. Αυτό λέγεται ερημοποίηση στα βρήματα. Ακριβώς. Δηλαδή βάζουμε air condition το μεσημέρι και το πρωί ναι. Το γυρνάμε στη θέρμανση. Ναι. Το βράδυ κάνει ψυχρούλα. Θέλει. Μια ζεκετούλα τη θέλει. Ναι. Δεν πειράζει. Έχουμε ζεστή καρδιά. Ναι, έτσι είναι. Οπότε... έτσι είναι. Λοιπόν. Ευχαριστώ πολύ. Καλό Σαββατοκυριακό να έχει. Καλό Σαββατοκυριακό. Επίσης, καλό Σαββατοκυριακό. Λοιπόν, εμείς θα πάμε σε διαφημίσεις. Τίτλους ειδήσεων, αν τα καταφέρουμε. Διαφημίση μόνο και μετά. Και μετά, αν είμαστε καλά και έχουμε τη δικιά μας και έρχεται και ο καλεσμένος μας, θα είναι εδώ και ο Γιώργος Λυλίκας. Μάλιστα. Γεια σου, Αγγελέ μου, τι νέα? Μια χαρά, μόλις... Cheesecake, Φιλαδέλφια, είναι αυτό? Α, ναι, το αγαπημένο σου. Θέλω λίγο. Μην ανησυχείς, ξέρω τι να κάνω. Ναι. Θα φάω και για τις δυο μας. Ευχαριστώ, μαμά. Μου λείπεις. Και εμένα μου λείπεις. Όχι εσύ, το cheesecake. Α. Αυτή την Κύπρο θέλουμε. Φυσικά όχι. Γι' αυτό αναλαμβάνουμε δράση. Κάνοντας έξυπνες αγορές που μειώνουν τα απορρίμματά μας. Και πάντα προϊόντα που σέβονται το περιβάλλον. Μείωση, επαναχρησιμοποίηση, ανακύκλωση. Ξανασκέψου το. Όταν έμαθα πως έχω υψηλή χοληστερίνη, μπήκα στο πρόγραμμα του Becel Proactive και σε 3 εβδομάδες η χοληστερίνη μου μειώθηκε σημαντικά. Becel Proactive. Νούμερο 1 στη μείωση χοληστερίνης. Μείωσε και εσύ τη χοληστερίνη σου με τις ειδικές συσκευασίες προσφοράς. Αυτή την Παρασκευή στις 10.30 θα είμαστε μαζί με τον Τάσο Τρίφωνος στο Ρίκα 1. Ένιωθα πάντα ανήσυχη, ένιωθα πάντα ότι δεν μπορώ να βρω που ανήκω. Ένιωθα πάντα ότι είμαι λίγο αλεξιπτοτίστρια, ότι είμαι λίγο επισκέπτρια. Δεν είναι ισορροπημένος ένας άνθρωπος που κάθεται μπροστά στη σκηνή και οι άλλοι τον παρακολουθούν. Δεν ήμουνα, ας πούμε, το κορίτσι που φλέρταρε, δεν ντρεπόμουν πάρα πολύ με αυτά. Προσπαθώντας να φτάσω στο θέατρο, στην Ιπποκράτους, κάποιος προσπάθησε να μου πάρει την τσάντα. Και έτρεχε κιόλας, τράβαγα εγώ την τσάντα, φώναζα βοήθεια, δεν πλησίαζε άνθρωπος. Απλώς ο Βασίλης με έναν τρόπο έχει ένα ταλέντο να παίρνει τον καλύτερό μου εαυτό. Δεν τάχθηκα σε καμία μεριά, ούτε με τη διανόηση, ούτε με το λαϊκισμό. Νομίζω το χειρότερο που μπορείς να μου κάνεις είναι να μην με αγαπάς. Η Ελένη Ράντου στο Τετατέτ. Την εκπομπή Tête-à-Tête σας προσφέρει η RCB Bank. Να τα πούμε! Το πρωτοχρονιάτικο λαχείο του ΡΙΚ κυκλοφορεί και ψάχνει τον τυχερό των 60.000 ευρώ. Πάρτε σήμερα, τώρα! Παρασκευή 18 Νοεμβρίου και στις 4.30 από το ΡΙΚΑ1 συζητούμε μαζί για τις διατροφικές μας συνήθειες αλλά και την ασφαλή διατροφή. Τι πρέπει να προσέχουμε προτού αγοράσουμε διάφορα προϊόντα, πώς μελετούμε τη σήμανση των τροφίμων, τα πρόσθετα, τα συντηρητικά αλλά και τη θερμιδική και διατροφική τους αξία, ποιες οι πρακτικές που πρέπει να εφαρμόζουμε κατά την αποθήκευση αλλά και το μαγείρεμα διάφορων προϊόντων για να είμαστε ασφαλείς, την Παρασκευή στις 4.30 από το ΡΙΚΑ1, πάντα με τις δικές σας τηλεφωνικές παρεμβάσεις. Μαζί με την Ελληνίτα Μιχαηλίδου. Συνεχίζουμε το ταξίδι μας εδώ στο χωριό Τριμίκλι. Το
υπάρχουν και ένα χαρτά. Ξέρω λίγο από μαγειρική, είναι πάνω το κάνω. Λεωφορείο, ένιρθε Χριστίνο, έσπασε. Πιντάς τραφήκετε σαν τα φιλικουτούνια να μου πεις ρε. Έσου έγκυσε. Παναή, ενούσιμο κοπελού είναι ο Σαφής. Γιατί τα νούσιμα κοπελού κι έγκυσε. Έλος πάντων. Πώς σου φάνηκε η σκάλα. Τα είδατε, αφού ήμουν αμαγωμένη τα μέσα. Επαρπατούσε το ούλη νύχτα να κάτσετε να πνάζετε ένα ακόμα. Κάτσα, για να ξενεύκω μου μια μητσιά μου χωρκώ. Να μου βάλω. Δεν έχω άλλη επιλογή. Δεν προλάβει να με πνίξει αυτός, τον μαχαίρωσα εγώ. Λάσκη, ζήτησε μαθητή. Να λέει μπορεί, εσωζίας είναι η μάνα τους. Όχι, κύρα μου. Ζαβάλι μου, τα επήραν την στο σπιτάλι. Αδειά, πατέρα. Δεν είμαι φτύσει το ζύγιο. Πρέπει να κάνεις δική σου οικογένεια, αλλά εγώ τελείωσα. Και πήρες απόφαση πως πράγμα στο, α. Θωρείς. Επήρες την απόφαση σου, Μανιμάρη. Δεν ξέρω αν μπορώ να κάνω και μαζί σου, άλλο. Τα Παναγία μου, γέματα του άδαμε. Λάστιμο, αλλά όπως κάπου δαμένα την λόγω μέρος ο Τούρκος. Με γιος σου δυο χωρίς άμπου να φακάς χαμέ και να πετάσαι σε ίδια πάνω. Και γιατί αν επιτρέπετε, επειδή είσαι πελαμένος πάνω μου. Αγαπώ το Ροδοκλή. Και να πάω να το πω σε ό,τι θέλεις είναι. Παλού. Ο ποιητής και στιχουργός Πόλης Κυριάκου σε μια συνέντευξη από καρδιάς στο χωριό Λαζανιάς. Είναι πλούτος ψυχής να γνωρίζεις τόπους όπως αυτό το χωριό εδώ. Με ρωτά θα βάλω το πουκάμισο και θα νικήσω δίχως παροπλία. Έγραψα ποιήση που να μπορεί να μελοποιηθεί. Τώρα που δεν υπάρχουν διόδια που πέφτει σαν ζεστή βροχή η αγάπη. Επιστρέψαμε φίλες και φίλοι και πάμε ευθύς αμέσως να καλημερίσουμε τον πρόεδρο της Συμμαχίας των Πολιτών, τον κύριο Γιώργο Λίκα. Κύριε Πρόεδρε, καλή σας μέρα, καλώς ορίσατε. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Λοιπόν, σήμερα και αύριο θα ενημερωθείτε ακριβώς για αυτά που συνέβησαν και ενδεχομένως για αυτά που θα συμβούν στο ΜΟΝ Πεδεράν. Με ποιες προσδοκίες πάμε, εκτιμάτε κύριε Λίκα, την ερχόμενη Κυριακή? Βεβαίως, όπως είπατε, σήμερα, αύριο θα ενημερωθούμε, οπότε δεν έχω πραγματική εικόνα, αλλά νομίζω ότι τα δημοσιεύματα και, που βλέπουν το φως της δημοσιότητας, αλλά και κάποιες άλλες πληροφορίες που έχω που συμπλήνουν με τα δημοσιεύματα, φαίνεται ότι στο εδαφικό θα επιστρέψουν εκεί που ήταν ο χάρτης Ανάν. Παρά τη δέσμευση του Πρόεδρου ότι θα διεκδικήσει ή θέλει περισσότερα εδάφια από αυτά που επέστρεφε το σχέδιο Ανάν, νομίζω ότι η τελική κατάληξη θα είναι ο χάρτης του σχεδίου Ανάν. Δεν είναι ικανοποιητικό αυτό, γιατί στο σχέδιο Ανάν επιστρεφόταν και η Μόρφου. Μέχρι προχθές φοβόντουσαν όλοι ότι η τουρκική πλευρά, η τουρκοκυπριακή πλευρά δεν θα δίνει καθόλου εδάφη. Αυτό είπε κάτι που είναι πραγματικά μέρος της διαπραγματευτικής τακτικής της τουρκικής πλευράς. Ξεκινά από το πλέον ακραίο, από την πλέον ακραία θέση,
μετακινείται σε κάτι το οποίο μπορεί να είναι απαράδεκτο, όμως επειδή μετακινήθηκε από, το πλέον ακραία, από την πλέον ακραία θέση στην απαράδεκτη θέση, θεωρείται θετικό βήμα. Μάλιστα. Και θα πρέπει εμείς να την υιοθετήσουμε. Αυτή είναι πάει η τακτική της τουρκικής πλευράς της διαπραγματεύσης, σε αντίθεση με τη δική μας την πλευρά, που πριν καθίσει το τραπέζι των συνομιλιών, σε πλήστα θέματα ξεκινάμε υποχωρήσεις. Σαν ένδειξη συμβιβαστικού πνεύματος, κατεβαίνουμε στις διαπραγματεύσεις χωρίς διαπραγματευτικά του. Αναμένω λοιπόν ότι στο εδαφικό το πιο πιθανό θα υπάρξει συμφωνία. Τώρα, αν θα ανταλλαγούν χάρτες ή όχι, αυτό δεν το γνωρίζω. Φαίνεται από πληροφορίες και από τις δημόσιες θέσεις της τουρκικής πλευράς ότι το χάρτη θέλει να το καταθέσει στην πολυμερίνη ή στην πενταμερίνη διάσκεψη. Είναι και αυτό μέρος, αν θέλετε, της διαπραγματευτικής τακτικής της τουρκικής πλευράς. Είναι κόκκινη γραμμή μας. Δεν θα πάμε σε πολυμερίδιο, πιο πρόεδρος, αν δεν αποτυπωθούν τα κριτήρια στο χάρτη. Νομίζω υπάρχει μια πιο καλή κόκκινη γραμμή από αυτή, και είναι αυτή που έθεσε ο κύριος Τσίπρας με την προχθεσινή του δήλωση. Ότι η διεθνής διάσκεψη, η οποία πρέπει να είναι διεθνής και όχι πενταμερής, ούτε καν πολυμερής, όπως λέει ο κύριος Αναστασιάδης, δηλαδή τύπου Μπουρκέστο, διεθνής πρέπει να είναι, με τη συμμετοχή και της Κυπριακής Δημοκρατίας και των πεντημονιμών μελών του Συμβουλίου Ασφαλείας, η κόκκινη γραμμή της Ελλάδας νομίζω ότι είναι πολύ πιο αποτελεσματική. Διεθνής διάσκεψη για, για κατάργηση των εγγυήσεων. Και μόνο τότε να συμμετέχουν. Και αυτό μπορεί να διασφαλιστεί εκ των προτέρων με παρασκηνιακές διαβουλεύσεις. Ούτως ή άλλως μια διάσκεψη, μια διεθνής διάσκεψη, πάντα πριν πραγματοποιηθεί, της προηγείται διαβούλευση. Διαφορετικά, δύσκολα μια διεθνής διάσκεψη μπορεί να οδηγηθεί σε αποτέλεσμα μέσα σε λίγες μέρες. Άρα, η θέση της Ελλάδας, κατά την άποψή μου, είναι πάρα πολύ καλή, εξαιρετικά καλή, και μας διασφαλίζει από παγίδες, οι οποίες σίγουρα θα είναι στημένες σε μια διεθνή ή πολυμερή διάσκεψη. Ναι, η θέση της Ελλάδας. Υπάρχουν όμως άλλα δύο μέρη στη συνθήκη των εγγυήσεων, είναι η Τουρκία και η Βρετανία. Είναι και τα Ηνωμένα Έθνη. Είναι και οι Αμερικανοί που ενδιαφέρονται για το Κυπριακό. Έστω και αν φαίνεται να μην παρεμβαίνουν ή να μην πιέζουν. Ποιος θα καθορίσει τη μορφή της διάσκεψης? Εάν αφήσουμε τους άλλους να την καθορίσουν, θα την καθορίσουν στα μέτρα τους. Δεν μπορεί να καθοριστεί χωρίς τη δική μας την έγκριση, εν πάση περιπτώσει. Συνήθως, όχι συνήθως, πάντοτε υπάρχει διαβούλευση και εξασφαλίζεται η θετική θέση των πλευρών ή των μερών που θα λάβουν μέρος σε μια διεθνή διάσκεψη. Δεν συγκαλείται χωρίς τη συγκατάθεσή τους, γιατί κανένας δεν εγγυάται ότι θα παρευρεθούν. Και κατά συνέπεια, η σύγκληση χωρίς τη συγκατάθεσή μας μπορεί να οδηγηθεί σε αποτυχία πριν καν ξεκινήσει και πριν συνέρθει. Άρα θα ερωτηθούμε επί τούτου. Έχει σημασία να συνειδητοποιήσουμε τους κινδύνους που ελοχεύουν. Εάν δεν επιμένουμε ότι στη θέση της Ελλάδας ότι η διεθνή διάσκεψη πρέπει να έχει σκοπό την κατάργηση των εγγύησεων και ακύρωση ουσιαστικά των συνθήκων εγγύησης που υπάρχουν από το 1960, και οδηγηθούμε σε μια διάσκεψη όπου θα είναι ανοιχτή ατζέντα, δηλαδή αντί να συζητούμε την κατάργηση μπορεί να συζητούμε τροποποίηση, διαφοροποίηση, δηλαδή να εγγυηθεί το τουρκοκυπριακό συνιστό κράτος η Τουρκία ή να είναι μια ομάδα χωρών όπως ήταν τρεις τότε, να μας πούνε τώρα να είναι πέντε χώρες οι εγκύτριες δυνάμεις και η Τουρκία να είναι μια εκ των πέντε. Ή ακούω κάποιες άλλες φανταστές ιδέες, να δεχτούμε εγγύηση και παραμονή τουρκικών στρατευμάτων για μια μεταβατική περίοδο για πέντε χρόνια για παράδειγμα, και στα πέντε χρόνια να το ξανασυζητήσουμε, και αυτό θα είναι το, θα επιβεβαιώσει την κυπριακή ρίση ουδέν μονιμότερων του προσωρινού, γιατί η κατάργηση του σε πέντε χρόνια θα απαιτεί τη συνένεση των Τουρκοκυπρίων. Κατά συνέπεια, δεν μπορώ να φανταστώ ότι θα συνενέσουν, άρα θα είναι ΕΣΑΗ. Θα συνενέσει λοιπόν ποτέ η Ευρωπαϊκή Ένωση σε κάτι τέτοιο? Δηλαδή να εγγύεται έναν κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της ίδιας της οικογένειας, μια χώρα μη μέλος και δι' η Τουρκία? Η Ευρωπαϊκή Ένωση δυστυχώς τηρεί σιωπή στη στρατιωτική κατοχή ευρωπαϊκού εδάφους. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δυστυχώς τηρεί σιωπή και επιδεικνύει ανοχή σε βήματα προσάρτησης ευρωπαϊκού εδάφους από τρίτη χώρα. Βέβαια, εδώ ευθύνεται και η δική μας κυβέρνηση που δεν αντίδρα. Αλλά για να επανέλθω στη διεθνή διάσκεψη. Εάν λοιπόν πάμε σε μια διεθνή διάσκεψη η οποία θα έχει όλα αυτά τα ζητήματα ανοιχτά και θα είμαστε έτοιμοι να συζητήσουμε διαφορετικού τύπου εγγυήσεις κλπ. Και ασφάλεια, διαφορετικά μοντέλα,
τότε οι πιέσεις θα είναι αφόρητες και θα είναι προς τη δική μας την πλευρά. Στον Μπούρκεστοκ είμαστε μόνοι μας με την Ελλάδα. Δεν ήταν επίσημα παρούσες οι Ηνωμένες Πολιτείες, όμως συμμετείχαν με διπλωμάτες τους στη Βρετανική αντιπροσωπεία. Και η Ελλάδα και η Κύπρος ήταν απομονωμένες. Οι πιέσεις θα είναι προς την πλευρά μας. Εάν συνενέσουμε, τότε θα συνενέσουμε σε κάτι κακό. Εάν δεν συνενέσουμε, τότε να είστε σίγουροι ότι τα Ηνωμένα Έθνη, η Γενική Γραμματεία, θα κηρύξει κάτω από την πίεση της Τουρκίας επίσημα αδιέξοδο. Δεν αναφέρατε τη Ρωσία όμως, η οποία δεν ευνοεί κάτι τέτοιο. Ναι, μιλούμε τώρα για αυτόν επιμένω. Ακριβώς. Γι' αυτό επιμένω ότι πρέπει να είναι διεθνή η διάσκεψη με συμμετοχή των πέντε μονίμων μελών. Ναι. Διότι εκεί στα πέντε μονίμα μέλη έχουμε τουλάχιστον τρεις χώρες που διάκυνται φιλικά ή τουλάχιστον μας απέδειξαν ότι είναι αντικειμενικές στο Κυπριακό. Και αναφέρομαι στην Ρωσία, την Γαλλία και την Κίνα. Ναι. Κατά συνέπεια, αν πάμε στον Μπούρκεστοκ, θα είναι διαφορετικά τα πράγματα. Εάν κηρυχθεί αδιέξοδο και καταρρεύσουν οι συνομιλίες, τότε θα υπάρξει μια μεγάλη απογοήτευση στη διεθνή κοινότητα, διότι καθόλου τυχαία η Τουρκία και οι συμμάχοι της, όπως και η Γενική Γραμματεία των ΗΠΑ, έχουν ανεβάσει πάρα πολύ ψηλά τις προσδοκίες της διεθνούς κοινότητας εδώ και μήνες και τις κορυφώνουν τώρα τις προσδοκίες ότι επίκειται λύση του Κυπριακού αύριο. Έναν αδιέξοδο και ιδιαίτερα επίσημη κήρυξη αδιεξόδου θα οδηγήσει σε μια αντίστοιχα μεγάλη απογοήτευση. Και αυτό το θέλει η Τουρκία. Το θέλει η Τουρκία διότι μια μεγάλη απογοήτευση θα οδηγήσει τη διεθνή κοινότητα σε νέους συλλογισμούς. Ενδεχόμενα να θεωρήσει ότι το Κυπριακό είναι μη επιλύσιμο πρόβλημα, να θεωρήσει ότι το Κυπριακό πρέπει να μπει στα λεγόμενα παγωμένα προβλήματα, να μην ασχολούμαστε μαζί του, να θεωρήσει ότι αφού δεν μπορούμε να οδηγηθούμε σε λύση με βάση αυτά που συζητούμε τα τελευταία 40 χρόνια, ενδεχόμενα και άλλες λύσεις να είναι αποδεκτές και πιο αποδοτικές, π.χ. μοντέλο Κωσόβου, μοντέλο Ταϊβάν. Κρυμαίας. Ανησυχείτε για την περίπτωση ενός αδιεξόδου. Αυτό καταλαβαίνουμε. Ναι, ο πρόεδρος όμως είπε ότι, το έχει πει πολλές φορές και από κυβερνητικής πλευράς το έχουμε ακούσει, ότι εκφράζεται ανησυχίες οι οποίες στην πορεία δεν επαληθεύονται. Δηλαδή εκφράζεται ανησυχίες για τη Νέα Υόρκη. Δεν επαληθεύονται. Πώς δεν επαληθεύτηκαν τελικά? Δεν μας το ανακοίνωσε από τη Νέα Υόρκη να πάει στο εξωτερικό να συζητήσει το εδαφικό που ήθελε ο κύριος Ακιντζή και μας το ανακοίνωσε ότι έρθει στην Κύπρο. Δηλαδή η διαφορά ήταν τα 48 ώρες. Δεν πήραμε όμως ημερομηνία για πολυμερή. Δεν ξέρουμε να. Αυτό αν δήλωσε ο κύριος Ακιντζή ότι ήταν στόχος του στη Νέα Υόρκη, κάτι που δεν πετύχαμε. Ασφαλώς. Εγώ δεν είμαι σίγουρος ότι δεν λειτουργούμε μέσα στο νοτικό χάρτη της Τουρκίας που μας κατέθεσε ο Έρογλου από το καλοκαίρι του 2014. Ο Έρογλου τότε κατέθεσε ένα νοτικό χάρτη αναφάσεις μέχρι ένα διάγραμμα. Το οποίο κατέληγε στο τέλος ότι εάν δεν υπάρξει λύση σε αυτό το χρονοδιάγραμμα ή απορριφθεί από τον λαό ή όποια λύση, τότε οδηγούμαστε σε μια άλλη μορφή λύσης του Κυπριακού. Είναι αυτό που γίνεται σήμερα. Περνούμε από τη μια φάση στην άλλη χωρίς να έχουν ολοκληρωθεί όλα τα θέματα. Εδώ ο πρόεδρος προχθές έκανε μια σωστή επισήμαση, είναι ο ίδιος. Ότι πώς θα πάω, λέει, σε μια πολυμερή διάσκεψη, όταν υπάρχουν τόσα άλλα ζητήματα πέραν του εδαφικού, που είναι ανοιχτά. Και είναι και των περιουσιακών, είναι και ζητήματα της διακυβέρνησης. Στα ζητήματα της οικονομίας, όταν έγινε η υπεπιτροπή με τους εμπειρογνώμονες της διαπραγματευτικής ομάδας και μας ενημέρωσε για την οικονομία, σε μια ερώτησή μας, πόσα από τα θέματα της οικονομίας θεωρούν ότι έχουν κλείσει, μας είπαν περίπου το 30%. Και όμως, περάσαμε στο εδαφικό, περάσαμε μάλιστα με συνάντηση στο εξωτερικό, όπως την τουρκική πλευρά, και ξεκινήσαμε να συζητούμε το ενδεχόμενο, αν δοθούν κριτήρια, αν τα βρούμε στα κριτήρια, να πάμε στην πολυμερή, στη διεθνή ή στην πενταμερή διάσκεψη. Κατά συνέπεια, δεν δείχνει μια σταθερότητα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, μια συνέπεια στις δεσμεύσεις του για να μπορούμε να τον εμπιστευτούμε ότι ναι, αφού δεσμεύτηκε ότι δεν θα μεταβεί στην επόμενη φάση, αν δεν γίνει το Α ή το Β, το Γ, να νιώθουμε κι εμείς άνετοι και ήσυχοι. Ο ίδιος περνά κάτω από τον πύχη των δεσμεύσεων του. Ναι, αλλά τώρα ο πρόεδρος έχει πει ότι θα πάμε, λέει, τώρα στο Μον Πελεράν και αν υπάρξει κατάληξη, υπάρχει πιθανότητα να καταλήξουμε και στην ημερομηνία για τη διάσκεψη. Δεν τη χαρακτηρίζουμε πολυμέρη, τι θα είναι. Στη διάσκεψη, λέει, αλλά θα πρέπει να υπάρχει ένα διάστημα, μία απόσταση από το Μον Πελεράν στη διάσκεψη, ώστε να κλείσουν τα άλλα θέματα. Έχει ακουστεί και η άποψη ότι θα μπορούσαμε. Δεν είναι κακό, εκφράστηκε από το ΑΚΕΛ, δεν είναι κακό να πάμε σε μια διαδικασία παρεδόση και να κλείσουν τα ζητήματα. Ξέρετε, μου θύμιζε το 2004.
Θυμηθείτε τι συμφωνήθηκε στη Νέα Νιόρκη το Γενάρη του 2004 όταν αποδεχτήκαμε την επιδιαιτησία. Η επιδιαιτησία έγινε να αποδεχτεί με βάση μια συμφωνία που έγινε με τον Γενικό Γραμματέα, η οποία έλεγε ότι στην Κύπρο θα γίνουν εντατικές συνομιλίες και όταν οι δύο πλευρές καταλήξουν σε συγκλήσεις στα πλήστα των θεμάτων και μείνουν μερικές εκκρεμότητες, τότε θα πάμε σε μια συζήτηση εκτός Κύπρου με τη συμμετοχή και της Ελλάδας και της Τουρκίας, όπου οι δύο χώρες θα προσπαθήσουν να σμικρύνουν ακόμη περισσότερο τις διαφορές, και αφού μείνουν ελάχιστες διαφορές, πάμε τότε σε μια διάσκεψη του Μπούρκεστοκ, όπου εκεί θα ασκήσει την επιδιαιτησία ο Γενικός Γραμματέας επί των λίγων θεμάτων που έμειναν να εκκρεμούν. Αφού είχε λοιπόν αυτόν τον οδικό χάρτη αναφάσιση η Τουρκία και ένα χρονοδιάγραμμα ότι ήταν, όλα θα έπρεπε να ολοκληρωθούν πριν την ένταξή μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τι έκανε? Στην πρώτη φάση στην Κύπρο δεν έγιναν καθόλου ουσιαστικές συνομιλίες. Ο Ντεκτάς, σας θυμίζω, τραγουδούσε τον Μουσταφά, έβγαζε φωτογραφίες μέσα στις συνομιλίες και άφησε τον χρόνο να περνά αναξιοποιητός. Με την πάρτα του χρόνου, η Γενική Γραμματέα των ΗΠΑ έκρινε ότι έκλεισαν αυτή η πρώτη φάση. Ανεξάρτητα αν δεν υπήρξαν σοβαρές συγκλήσεις όπως προέβλεπε η συμφωνία. Και μας κάλεσαν στον Μπουρκέστοκ, όπου εκεί, σε μια δεύτερη φάση, θα έπρεπε να γίνουν συνομιλίες με την Ελλάδα και την Τουρκία για να σμικριστούν ακόμη περισσότερο διαφορές. Δεν έγινε καμία συνάντηση και καμία διαπραγμάτευση, καμία συνάντηση καν με την Τουρκία και την Ελλάδα. Και κρίθηκε μετά από 2-3 μέρες ότι έκλεισε και αυτός ο κύκλος των συνομιλιών και πάμε στην επιδιαιτησία. Αυτό θα συμβεί και τώρα. Γιατί τα δεχτήκαμε τότε? Ναι, επιτυχθήκαμε διότι θεώρησε τότε ο Άμστος Παδούπλος ήταν λάθος και το ζήτησε, είπε και το μια κούλπα αργότερα ο ίδιος. Αλλά ήταν και μόνος στο Εθνικό Συμβούλιο. Όλα τα μέλη, νομίζω, πλην κάποιων εξαιρέσεων, είχαν αποδεχτεί την επιδιαιτησία. Αλλά πρέπει να μαθαίνουμε από τα λάθη του παρελθόντος. Την αποδέχτηκε με μια συμφωνία που τελικά δεν τήρησε η Γενική Γραμματεία των ΗΕ. Αυτό θα συμβεί και τώρα, αν πάμε με όλα τα κεφάλαια ανοιχτά. Θα βρεθούμε κάτω από ασφιχτικές πιέσεις. Οι πιέσεις θα είναι προς την πλευρά μας. Είναι ψευδέστηση να πιστεύουμε ότι σήμερα που η Ευρωπαϊκή Ένωση και η Αμερική κάνουν το πάνι για να αποκαταστήσουν τις σχέσεις τους με τον Ερντογάν, του προσφέρουν γιν και είδο ότι θα πιέσουν τον Ερντογάν και θα τον δυσαρεστήσουν για το Κυπριακό. Πάνω μας είναι που θα ασκηθούν οι πιέσεις. Και οι πιέσεις θα ασκηθούν τότε επί όλων των κεφαλαίων. Και αν οριστεί, αν θέλετε, η ημερομηνία, εγώ σας λέω όχι το Δεκέμβριο, το Γενάρη, και οριστεί από τώρα ότι το Γενάρη θα γίνει στις 15 του Γενάρη η διεθνής διάσκεψη, όποια μορφή και να είναι. Τότε, ξέροντας η Τουρκία και έχοντας το χέρι την ημερομηνία, ασφαλώς. Μα το έχουμε ζήσει και την ανάληψη. Έχει δηλώσει κάτι ο πρόεδρος. Και νομίζω πρέπει να το καταθέσουμε ξανά στο τραπέζι. Είπε ο πρόεδρος ότι δεν πρόκειται να συμφωνήσω σε λύση και να φέρω λύση στον λαό που δεν θα περάσει, που δεν θα την εγκρίνει. Αυτό δεν σας καθησυχάζει κάπως? Θα αξιολογήσει ο ίδιος και θα εκτιμήσει τι πιστεύει ότι θα πράξει ο λαός. Ο κ. Χριστοντουρίδης μας είπε ότι γίνονται έρευνες. Αξιοποιούν έρευνες που διεξάγονται ανάμεσα στην κοινή γνώμη. Είναι σαν τις δημοσκοπήσεις των ΗΠΑ, είναι σαν τις δημοσκοπήσεις που έγιναν σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες και στην Κύπρο. Καταγράφονται οι απόψεις του κόσμου. Κοιτάξτε, κανένας δεν μπορεί να ξέρει τι θα ψηφίσει ο κυπριακός λαός σε ένα δημοψήφισμα. Θα κρίνει όλες τις πρόνοιες και τα ζητήματα ασφάλειας αλλά και τα ζητήματα διακυβέρνησης και για το κατά πόσο διασώζεται ή καταλύεται η Κυπριακή Δημοκρατία. Το μόνο, η μόνη ασπίδα που έχει. Μα είναι απλό, κύριε Λίκ, υπάρχουν κόκκινες γραμμές. Αν το σχέδιο ή το συμφωνημένη συμπεριλαμβάνει κόκκινες γραμμές, δεν θα περάσει από το λαό. Είναι απλό. Μα ο πρόεδρος δεν δέχτηκε κόκκινες γραμμές. Άρα... Σας θυμίζω ότι δεν δέχτηκε να υπάρχουν κόκκινες γραμμές. Μας είπε για κόκκινες γραμμές ο πρόεδρος. Λέει κατά καιρούς κόκκινες γραμμές, τις οποίες ο ίδιος στη συνέχεια ανακυρώνει στο Εθνικό Συμβούλιο. Αφού είναι η κόκκινη γραμμή των εγγύσεων τη ασφάλεια. Ήταν κόκκινη γραμμή αποχώρησεων τουρκικών στρατευμάτων. Μετά ο ίδιος υπέβαλε πρόταση να μας παραμείνουν το 25% για μερικούς μήνες για μια μεταβατική περίοδο μετά την λύση. Και στην ερώτηση μας, ποιος εγγυάται ότι η Τουρκία θα τηρήσει τη δέσμευσή της και όταν λήξει αυτή η χρονική περίοδο θα αποσύρει τα τουρκικά στρατεύματα, άρχισε να αναζητά φόρμουλες που θα μας διασφαλίσουν κάτι τέτοιο. Που δεν υπάρχουν τέτοιες φόρμουλες. Θα μας μείνουν εσάι. Και θα είμαστε υπό την ομιλία των τουρκικών στρατευμάτων. Άρα οι κόκκινες γραμμές του Προέδρου είναι λίγο ροζ για να είπε ότι έχουν ξυπάψει περισσότερο και από τις ροζ. Ναι, έχουμε ακούσει και από τον πρόεδρο Αναστασιάδη και από άλλους ηγέτες κομμάτων να λένε ότι κάποιοι έχουν ήδη ταχθεί και έχουν αρχίσει ήδη την εκστρατεία του όχι. Είστε ανάμεσα σε αυτούς?
Εγώ θα ήθελα να έρθει κάποιο εδώ να κάνουμε μια συζήτηση και να πάρουμε τύχη-τύχη. Διότι εγώ δεν συζητώ θεωρητικά και αφηρημένα. Να συζητήσουμε τι συμφώνησε ο πρόεδρο στο θέμα τη διακυβέρνηση. Εγώ θέλω να μου εξηγήσουν, να μου δώσουν ένα παράδειγμα για παράδειγμα, ποιον άλλον κράτο στον κόσμο, σε ποιαν ήπειρο του πλανήτη, υπάρχει κράτο που παίρνει τι σοβαρέ αποφάσει με γιαζίτουρα, με κλήρωση. Να μου φέρουν ένα παράδειγμα, να πάω να δω αυτό το κράτο πώ λειτουργεί. Είναι η τελευταία θεραπεία αυτή. Κάποιοι χαρακτηριστικοί γραφικοί είναι αυτή η τοποθέτησή σα. Έτσι νομίζετε. Την ημέρα που θα έρθει ένα σοβαρό ζήτημα που θα άπτε τη ζωή σα και τη δική μου και των παιδιών μα, και θα πρέπει να ληφθεί από το Υπουργικό Συμβούλιο μια σοβαρή απόφαση και την μπλοκάρει η τουρκοκυπριακή πλευρά με βέτο και πάει στην κλήρωση. Και η τύχη ευνοήσει την τουρκοκυπριακή πλευρά. Εξηγήστε μας αυτό με την κλήρωση. Δηλαδή. Κλήρωση. Γιατί τώρα, νόμισμα, ξέρω από μπαλάκι. Έχουμε 7 ελληνοκυπριακή. Με μπαλάκι, παγωμένο, ξεπάγωτον, με καζαντίν, γι' αυτό δεν λέω καζαντίν. Που είναι κυπριακών παιχνίδι τύχη. Επειδή είπατε κι εσείς είναι θέματα που αφορούν τη ζωή μας. Στο Υπουργικό Συμβούλιο θα είναι 7 ελληνοκύπριοι, 4 τουρκοκύπριοι. Για να περάσει μια απόφαση, στην πλειοψηφία θα πρέπει να περιλαμβάνεται τουλάχιστον μία ψήφο από τουρκοκύπριο υπουργό. Και υπάρχουν και 6 ζητήματα, 6 τομεί, στου οποίου ο αντιπρόεδρο έχει βέτο. Μεταξύ πρόεδρος αυτό... αντιπρόεδρος λέτε. Ναι. Ναι. Μεταξύ αυτών των 6 ζητημάτων που έχει βέτο ο Τουρκοκύπριος αντιπρόεδρος είναι και για ζητήματα λέει που άπτονται ζωτικό συμφερόντων της Κύπρου. Και σας ρωτώ, μπορείτε να μου πείτε ποια είναι τα ζωτικά συμφερόντα της Κύπρου? Εγώ να αναφέρω θα υπάρχει κατάλογος, θα υπάρχει... Ναι, εσύ μου τον λέει, ο Σταύρος μπορεί να μας πει κάτι άλλο. Εγώ μπορώ να πω κάτι άλλο. Είναι αυτό που σας λέω. Είναι όπως σας το λέω, τουλάχιστον αυτόν έχουμε διαβάσει. Είναι αφηρημένη έννοια, δηλαδή. Δεν ξέρω, να μας πει ο πρόεδρος. Δεν συγκεκριμένοποιείται. Να μας πει ο πρόεδρος. Εγώ ρώτησα. Πού βρίσκεται τα ζήτουρα, εσύ. Εγώ ρώτησα. Θα σας το εξηγήσω πώς γίνεται για ζήτουρα. Ναι. Και το είπα στην τουρκική γλώσσα, γιατί είναι τουρκική επιτυχία. Θα υπάρχει βέτο. Και ρώτησα, θα υπάρχει κατάλογος για το ποια είναι τα ζητήματα που άπτουν ζωτικών συμφερόντων ή θα κρίνει κατά το δοκούν ο πρόεδρος και ο αντιπρόεδρος. Περιμένω απάντηση. Αν λοιπόν μπλοκαριστεί είτε με βέτο, είτε γιατί κανένας Τουρκοκύπριος δεν ψήφισε, και έστω και αν η πλειοψηφία ήταν 7-4, δεν παίρνει αποφάση, τότε λέει θα συσταθεί μια επιτροπή επίλυσης του αδιεξόδου που θα είναι ο πρόεδρος και ο αντιπρόεδρος, και ένας Ελληνοκύπριος και ένας Τουρκοκύπριος υπουργός. Ναι. Ίσια εκπροσώπηση, 2-2. Για να βρει λύση. Πιστεύετε θα βρει λύση? Άμα μέσα στο Υπουργικό Συμβούλιο από τους 4 δεν ψήφισε ούτε ένας υπέρ, θα βρεθεί λύση? Όχι. Θα έχουμε ισοβαθμία. Ναι. Και αφού θα υπάρχει, λέει, δεν υπάρχει, συνεχίζει, παρατείνεται το αδιέξοδο, δεν υπάρχει απόφαση, τότε θα γίνεται κλήρωση και με κλήρωση θα αποσύρεται ο ένας εκ των δύο υπουργών. Θα γίνεται κλήρωση ποιος αφαιρείται από την επιτροπή. Ποιος από τους δύο υπουργούς, ο Ελληνοκύπριος ή ο Τουρκοκύπριος, θα αποχωρήσει. Άρα... Και εκείνο που θα μείνει. Θα πάρει την πλειοψηφία. Ακριβώς. Ποιος θα πάρει την πλειοψηφία. Ναι. Και εγώ σας ρωτώ, νομίζετε ότι η πλειοψηφία του 82% θα δεχτεί με κλήρωση για σοβαρά ζητήματα που νιώθει έντονα να τις επιβάλλει τη βούλησή της, γιατί έτσι το θέλει τύχη η μειοψηφία? Εμείς είχαμε αντιληφθεί ότι από τα λεγόμενα και αυτό είναι ένα από τα... ότι δεν είναι οριστικό αυτό, δεν έχει κλείσει οριστικά. Ξέρετε, όταν τους πιέζουμε και δεν έχουν απαντήσεις, γιατί καταντήσαμε να συζητούμε όχι για κράτος πλέον, όπως σας είπα πριν, δικαίου και ευρωπαϊκών, αλλά για ένα συνταγματικό έκτρομα που δεν ξέρω πώς θα λειτουργεί, η απάντηση είναι ότι μα τίποτε δεν έκλεισε. Έκανα πώς έχουν συγκλήσει τότε. Αν είναι τόσο έκτρομα, όπως το περιγράφετε, η Ευρωπαϊκή Ένωση πώς μπορεί να δεχθεί ένα έκτρομα στο σύμπαν, που θα είναι μονοκέφαλος για εκείνη? Η Ευρωπαϊκή Ένωση θα φροντίσει να περιορίσει τα δικαιώματα μας, και να με θυμηθείτε. Τι εννοείται? Με ρώτησε κάποιος παλαιότερα. Καλά, αν η Ευρωπαϊκή Ένωση θα δεχτεί, για παράδειγμα, να υπάρχει ελεύθερη διακίνηση των Τούρκων της Τουρκίας στην Κύπρο και μέσω της Κύπρου, για παράδειγμα, να πηγαίνουν στην Ευρώπη? Του είπα, η Ευρωπαϊκή Ένωση δυστυχώς μας απέδειξε ότι είναι έτοιμη να δεχτεί οτιδήποτε στο Κυπριακό. Λόγω των προσφυγών? Όχι. Το σχέδιο, αν το δέχτηκε η Τουρκία, η Ευρωπαϊκή Ένωση, και το βρήκε μάλιστα ότι συνάντηκε με τον κεκτημένο, όταν παραβιάζει το Ευρωπαϊκό κεκτημένο σε τουλάχιστον 15 τομείς. Και όμως μας είπε ο Φερχόιχεν τότε ότι είναι εξαιρετικό σχέδιο και συνάντησε με το κεκτημένο. Γιατί? Γιατί για την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πονοκέφαλος του Κυπριακού. Θέλει να το ξεφορτωθεί. Για να αποκαταστήσει και τις σχέσεις που θέλει, τη συνεργασία που θέλει με το ΝΑΤΟ. Γιατί μας έβαλε τους κόλπους στη μεάλη του Κυπριακού η Ευρωπαϊκή Ένωση τότε? Γιατί δεν της επέτρεψε η Ελλάδα να κάνει αλλιώς. Σας θυμίζω την απόφαση του Ελληνικού Κοινοβουλίου ότι θα μπουν και οι 10 χώρες ταυτόχρονα ή καμία, και εξού και το Ελληνικό Κοινοβούλιο έμεινε το τελευταίο για να υιοθετήσει
να επικυρώσει τη διεύρυνση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έμεινε τελευταίο για να βεβαιωθεί ότι θα προχωρήσουν και οι 10 υποψήφιες χώρες. Ναι, δεν μας έβαλαν. Δεν θα μας έβαλαν διαφορετικά. Θα βγάλει ένα πονοκέφαλο που λέγεται Κυπριακό, άλλο το ζήτημα, και θα, έτσι όπως περιγράφεται το νέο κράτος που δεν διαμορφωθεί, θα έχει διπλό, η Μικρανία θα την πιάσει. Τι είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, νομίζετε ότι θα την πιάσει η Μικρανία. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι κανένας κόσμος αγγελικός, ούτε κανένας χώρος που δυστυχώς λειτουργεί πίστα με τις αρχές της. Εδώ έχει περιορίσει χώρες οι οποίες είχαν εκλέξει, ας πούμε, η Αυστρία. Είχαν εκλέξει ακροδεξιό πρωθυπουργό, θυμάστε. Και πήραν απόφαση και δεν τον κάλυψε στις συνόδους. Άσχετα να τον εξέλεξε ο λαός. Γιατί, γιατί ήταν ακροδεξιός. Αύριο μπορεί να πει ότι και με έναν αριστερό πρόεδρο να μην ζεστούμε. Αποκλείει και έναν αριστερό πρόεδρο. Λοιπόν, μας έχει αποδείξει η Ευρωπαϊκή Ένωση ότι ξέρει να λύσεται για να προστατεύει τα συμφέροντα, τα μεγάλα συμφέροντα των μεγάλων εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και με εμάς. Αν το κράτος δεν είναι λειτουργικό και είναι κάτι που τουλάχιστον όσο με αφορά, ήμουν και προχθές σύνοδο στη ΚΟΖΑΚ, επιχείρησα να πεις ότι μια κακή λύση, μια δυσλειτουργική λύση, μια λύση που δίνει λόγο στην Τουρκία, θα μεταφέρει και απόψεις της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω της Κύπρου, άρα δεν σας εξυπηρετεί ούτε εσάς. Είδατε στο Βέλγιο όταν οι Βαλόνοι μπλόκαραν ουσιαστικά σε κάποια φάση την επικύρωση της συμφωνίας ΣΕΤΑ με τον Καναδά. Ναι, δείχνουν κάποια κατανόηση. Αλλά τα βουλευτές στο επίπεδο των κυβερνήσεων μετρούν άλλα συμφέροντα και μετρούν άλλες αποφάσεις. Και σας διαβεβαιώ, η Ευρωπαϊκή Ένωση, αν εμείς δεχτούμε μια κακή λύση, μια αντιλειτουργική λύση, απλά θα περιορίσει τον ρόλο μας η Ευρωπαϊκή Ένωση και τον λόγο μας. Δεν θα ακυρώσει τη λύση η Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα μας κόψει το βέτο δηλαδή. Το βέτο ούτως ή άλλως έχει μείνει σε κάποια σημερικά ζητήματα μόνο. Εδώ που υπάρχει το βέτο και έχουμε έναν κράτος που λειτουργεί και δεν έχει δει λειτουργίες και προσπαθεί να βρει τρόπο να παρακάψει το βέτο. Πού πολλές φορές. Εδώ για το θέμα της φορολογίας, ο εταιρικός φόρος, όπως ξέρετε, ναι. Είναι υπόθεση των κρατών μελών. Είναι και η Ελλάδα όμως. Την επικαλυστήκατε προηγουμένως. Ναι, δεν μπορεί από μόνη της να επιβάλλει κάτι η Ελλάδα εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όμως να σας πω το εξής. Εδώ ο εταιρικός φόρος, που είναι 4-5 χώρες που αντιδρούμε, που δεν δεχόμαστε η Ευρωπαϊκή Ένωση να καθορίζει, επιχειρεί να βρει τρόπο να παρακάψει την ομοφωνία που απαιτείται. Μήπως είστε λίγο υπερβολικός, κύριε Λιλίκα, και όπως λέει και ο Πρόεδρος, και όχι μόνο τρομοκρατείτε τον κόσμο πριν καν δούμε το τελικό σχέδιο, την τελική συμφωνία. Δεν θα πρέπει να περιμένετε να έρθει το σχέδιο και μετά να τοποθετηθείτε όλα τα κόμματα υπέρ ή κατά ή τους προβληματισμούς σας, τις ανησυχίες. Την τελική μας τοποθέτηση. Διότι τώρα, γιατί λέτε από τη μία ότι δεν έχετε ενημέρωση. Έχουμε ενημέρωση σε ένα βαθμό και από όσα έχουμε δει από τα έγγραφα, τέλος πάντων στη διάθεση μας να δούμε, συγκεκριμένες πρόνοιες. Γι' αυτό είμαι και συγκεκριμένος και δεν μιλώ γενικά και αφηρημένα. Και είμαι έτοιμος, αν θέλετε, να έρθει ο πρόεδρος του Δημοκρατικού Συναγερμού, που εκπροσωπεί και την κυβέρνηση, να κάνουμε μια συζήτηση, να μπορούν να κρίνουν οι τηλεθεατές. Την τελική μας απόφαση ασφαλώς θα την πάρουμε όταν θα έχουμε ολοκληρωμένο σχέδιο ενώπιον μας. Όμως, επειδή γνωρίζουμε ήδη πολλές βασικές πρόνοιες του σχεδίου για τον τρόπο λειτουργίας της διακυβέρνησης, έμεινε να εκκρεμεί μόνο το ζήτημα ουσιαστικά της εκπεριτροπής προεδρίας. Τα υπόλοιπα έχουν κλείσει. Νομίζω υπάρχει και μια επιμονή εκεί που δεν θα υπάρχει ίση εκπροσώπηση Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων στα διοικητικά συμβούλια ή στις ανεξάρτητες αρχές του κράτους, επιμένουν να υπάρχει συμμετοχή τους στην διαμόρφωση της απόφασης, έστι ψήφων και πάλι. Εμείναν τα θέματα της οικονομίας, είναι το περιουσιακό. Και δεν αναφέρομαι σε γενικότητες, στο περιουσιακό για παράδειγμα. Έχει συμφωνηθεί ότι θα το λύσουν αφήνοντας το αλήτο. Μάλιστα. Τόσο απλά. Λοιπόν. Εννοείται για την επιτροπή που θα δημιουργηθεί και θα. Την ημέρα τη λύση, τι θα ξέρει ο πρόσφυγας. Ναι, θα δείτε αύριο τον πρόεδρο τη Δημοκρατία. Αύριο το πρωί. 45 λεπτά, 30 πόσοι. 45 λεπτά. Τι θα λέτε 45 λεπτά. Ένα ημίχρονο. Ξέρετε, συνήθως ο πρόεδρος του Εθνικού Συμβούλιο έπαιρνε μισή ώρα με μία ώρα για να μας κάνει την ενημέρωσή του. Και μετά ξεκινούσαν οι ερωτήσεις και αν υπήρχε χρόνος γινόντουσαν και τοποθετήσεις. Τώρα τι θα μας παρουσιάσει σε 45 λεπτά και τι ερωτήσεις ή τι διάλογος μπορεί να διεξαχθεί όταν μας λέει ότι υπήρξε τόσο μεγάλη πρόοδος που θα πρέπει να μας την παρουσιάσει και αρνείται να μας δώσει έστω και εκείνο το σημείο που διαβάζει. Ναι, αλλά αυτή τη φορά θα έχετε όλο το χρόνο στη διάθεσή σας να τον αξιοποιήσετε όπως εσείς θέλετε. Ναι. Πράγμα που δεν μπορείτε να κάνετε στο Εθνικό Συμβούλιο. Δεν μπορεί να το κάνουμε στο Εθνικό Συμβούλιο γιατί δεν το θέλει ο Πρόεδρος. Και αύριο, αν ο Πρόεδρος μας μιλά 40 λεπτά,
θα έχουμε να αξιοποιήσουμε 5 λεπτά. Θα το μιλάτε εσείς. Κοιτάξτε, πρέπει να είμαστε σοβαροί. Είμαστε πολύ, σε πολύ κρίσιμη καμπή. Ελοχεύουν πάρα πολύ κίνδυνοι για τη χώρα μας και παγίδες. Και νομίζω αυτή να το συνειδητοποιεί και ο ίδιος. Θα έπρεπε να συγκαλέσει το Εθνικό Συμβούλιο. Η σοφία των πολλών είναι καλύτερη από τη σοφία του ενός. Ακόμα και αν υπάρχουν διαφωνίες μέσα από την ανταλλαγή επιχειρημάτων και απόψεων, διαμορφώνει κάποιος καλύτερη εικόνα και ενδεχόμενα και καλύτερη τακτική. Όμως, αφού επέλεξε να μας δει κατηδία, εμείς θα πάμε και ανάλογα θα πράξει, από τι θα ακούσουμε, ναι, και ενδεχόμενα και στη συνέχεια το απόγευμα να του καταθέσουμε και τις δικές μας γραπτός θέσεις. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Ιωάννη. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Λοιπόν, γίνεται χαμός στη Λεμεσό, τι γίνεται στα αύριο. Πάμε στη Λεμεσό, πάμε στη Μαρία, την ανταποκρίτριά μας, την Κωνσταντινού, γιατί η αστυνομία κάνει εφόδους σε διάφορους χώρους ταυτόχρονα, ναι, για το στίχημα. Για το στίχημα σε σχέση και με τη χθεσινή τοποθέτηση βόμβα στο γραφείο του κυρίου Κουτσοκούμνη. Μαρία. Μαρία. Λοιπόν, καλημέρα και πάλι. Καλημέρα. Απλά να σας αναφέρω γιατί είχαμε μια επικοινωνία τηλεφωνική, ναι, με τον υπεύθυνο του ΤΑΕΛΕΜΕΣΟΥ. Όπως μας έχει αναφερθεί από τον Ιωάννη Σωτηριάδη, βρίσκεται από το πρωί σε εξέλιξη μεγάλη επιχείρηση της αστυνομίας, η οποία διεξάγει έρευνες σε υποστατικά και σε κατοικίες που θεωρούνταν ύποπτες είτε για εντοπισμό νεκρηστικών ή άλλο οπλισμού ή να έχουν οποιαδήποτε σχέση με τυχόν στημένα ποδοσφαιρικά στοιχήματα και γενικά οποιασδήποτε παράνομες δράσεις. Όπως μας ανέφερε ενδεικτικά ο κ. Σωτηριάδης, είναι η εκστρατεία αυτή, η επιχείρηση μάλλον γίνεται μετά και την χθεσινή έκρηξη βόμβας στα γραφεία της ασφαλιστικής εταιρείας του κ. Κουτσοκούμνη, καθώς θεωρήθηκε αναγκαίο από τις αρχές ασφαλείας να γίνει αυτή η έρευνα σε μια προσπάθεια να εντοπίσουν οποιαδήποτε στοιχεία ή και ενδεχομένως οπλισμό ή εκρηκτικός ή εκρηκτικά που να αποτρέψουν είτε μια ενδεχόμενη νέα εγκληματική ενέργεια ή στην προσπάθεια τους να διερευνήσουν και να εξιχνιάσουν την χθεσινή. Προς το παρόν, ωστόσο, δεν έχει εντοπιστεί οτιδήποτε, ενώ αυτή την ώρα που μιλούμε βρίσκεται σε εξέλιξη ακόμα μια τέτοια έρευνα. Μάλιστα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μαρία. Καλή συνέχεια, καλή δουλειά. Ευχαριστούμε, Μαρία. Λοιπόν, εμείς επιστρέφουμε για ένα σημαντικό, όπως εξελίσσεται η έρευνα και η σχετική ανακάλυψη, θέμα που αφορά ένα ένζυμο που βοηθά στην επιβράδυνση της γύρανσης. Βοηθά στην αντιγύρανση. Είναι βασικά οι ερευνητές στο Πανεπιστήμιο Κύπρου εντόπισαν το ένζυμο που ευθύνεται για την νεότητα ή τη γύρανση. Μάλιστα. Τώρα τι θα το κάνουν αυτό το ένζυμο για να μείνουμε για πάντα νέοι, θα μας τα πει ο επίκουρος καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Κύπρου και ο Αντώνης Κερμίζης. Κύριε Κερμίζη, καλημέρα σας και συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε. Καλωσορίσατε στην πρώτη ενημέρωση. Καλημέρα σας και καλημέρα στους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, περί τίνος πρόκειται? Βασικά έχουμε φέρει στην επιφάνεια έναν παράγοντα ο οποίος ευθύνεται ίσως καθοριστικά για το πόσο γρήγορα γερνάνε τα κύτταρά μας. Δηλαδή ευθύνεται για γύραση ή ευθύνεται για την νεότητα? Ναι, πρέπει ακριβώς. Ευθύνεται για τη γύραση. Δηλαδή όταν τον απενεργοποιήσουμε αυτό το ένζυμο, όταν το απενεργοποιήσουμε, τότε βλέπουμε ότι τα κύτταρα μας ζουν περισσότερο χρονικό διάστημα. Άρα δεν γερνά το δέρμα ουσιαστικά. Δεν είναι μόνο το δέρμα, εδώ μιλάμε γενικά για τα κύτταρα. Και τα όργανα ακριβώς. Αφορά τα πάντα. Ακριβώς. Αυτό είναι μελέτες οι οποίες είναι σε εξέλιξη φυσικά τώρα. Αυτό θέλουμε να δούμε. Αν αυτό συμβαίνει σε όλα τα κύτταρα, σε όλα τα όργανα για παράδειγμα. Δηλαδή μελετάτε τώρα την επίδραση του συγκεκριμένου ενζύμου σε όλα τα κύτταρα ή αναφορά κάποια συγκεκριμένα κύτταρα? Προς το παρόν οι αρχικές μελέτες είναι σε συγκεκριμένα κύτταρα. Αυτές είναι μελλοντικές μελέτες που σε συνεργασία με συνεργάτες μας στο εξωτερικό θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε αυτά τα ερωτήματα. Μάλιστα. Που... Αν αδρανοποιήσετε το συγκεκριμένο κύτταρο, είμαι γυναίκα, μας ενδιαφέρουν. Ξέρετε τώρα τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε εμείς οι γυναίκες μεγαλώνουν. Και εμάς μας ενδιαφέρουν. Θα μας κοστίζουν λιγότερο. Σωστό. Έμεσο ενδιαφέρον. Αν αδρανοποιηθεί αυτό το ένζυμο, τότε δεν θα γερνάμε, δεν θα πεθαίνουμε ή θα πεθαίνουμε υγιείς και όμορφοι? Να σου πω, αυτά είναι ερωτήματα που δεν μπορώ να σας τα απαντήσω τώρα, αλλά αυτό που έχουμε εμείς ως στόχο είναι να καθυστερήσουμε τη διαδικασία της γύρανσης. Γιατί
Όσο γερνάμε, αυτό συνοδεύεται και με ασθένειες όπως ο καρκίνος, καρδιοπάθειες, διαβήτης κτλ. Σε αυτό που εμείς σαν στόχο έχουμε σαν ερευνητές είναι να δώσουμε χαρακτηριστικά στα κύτταρα μας που να είναι σαν νεαρά κύτταρα, έτσι ώστε να μην για αυτές οι ασθένειες να τις καθυστερήσουμε. Διαβάζαμε, κύριε καθηγητά, ότι παρόμοια έρευνα έγινε και στο Πανεπιστήμιο του Ηνωμένου Βασιλείου στην πόλη του Νιούκασολ. Ναι. Και εκεί ανέφεραν συγκεκριμένα ότι αυτό το ένζυμο δράστο στα μυτοχόντρια των δερματικών κυττάρων. Πρόκειται για παρόμοια, θέλετε, ανακάλυψη. Είναι διαφορετικοί μηχανισμοί. Ναι. Υπάρχει είναι αυτό για το ίδιο ένζυμο. Όχι, είναι διαφορετικό ένζυμο, διαφορετικοί μηχανισμοί μέσα στα κύτταρα οι οποίοι ευθύνονται για τη γύραση. Και ίσως σε αυτό που αναφέρεστε είναι ένα διαφορετικό μονοπάτι μπάλε που ευθύνεται για τη γύρανση. Αυτό το ένζυμο πούδρα. Αυτό το ένζυμο που έχουμε. Που εντοπίσατε εσείς. Πώς λέγεται εντωμεταξύ. Λέγεται NAT4. NAT4. Αυτό το ένζυμο βασικά ενεργοποιεί, όταν το αφαιρέσουμε, ενεργοποιούνται γονίδια τα οποία δίνουν στα κύτταρα μας ανθεκτικότητα. Η δουλειά αυτού του ενζύμου είναι να ρυθμίζει την ενεργότητα γονιδίου, τα οποία ευθύνονται στην ανθεκτικότητα και στην αντιμετώπιση του στρες των κυττάρων. Αφού ενεργοποιούνται τα γονίδια, όπως είπατε. Ναι. Την αφαίρεση του. Ναι. Έχει σχέση αυτό και με τις νέες μορφές θεραπείες, τις γονιδιακές θεραπείες. Θα μπορούσε να γίνει συσχετισμός. Σε αυτήν τη φάση είναι δύσκολο να το απαντήσουμε αυτό το ερώτημα. Πάλι είναι κάτι που θα το δούμε στην πορεία. Στην πορεία, ακριβώς. Να σας ρωτήσουμε κάτι άλλο. Το είδα και στον τύπο που γράφτηκε. Ναι. Και εμείς οι γυναίκες, επειδή τα ψάχνουμε και λίγο έτσι, στα ίντερνετ και όποιο γιατρό βρούμε το ρωτάμε. Λένε ότι οι τροφές με λιγότερες θερμίδες επιβραδύνουν τη γύρανση. Ναι. Είναι γεγονός αυτό. Αυτό είναι γεγονός, αυτό έχει αποδειχθεί από πάρα πολλές μελέτες. Και ακριβώς αυτό το ένζυμο που έχουμε βρει εμείς φαίνεται να καταλήγει μέσα σε εκείνον το ίδιο το μονοπάτι. Δηλαδή η αδρανοποίηση αυτού του ενζύμου παρομοιάζει συνθήκες ολιγοθερμικής δίαιτας. Δηλαδή αν εγώ τρώω τροφές με λιγότερες θερμίδες, δεν τρέφω το συγκεκριμένο ένζυμο. Αυτόν τον συγκεκριμένο, ακριβώς. Όταν τρέφεσαι με. Είναι ακριβώς αυτό που δείξαμε, ότι οι μειωμένες θερμίδες στην τροφή τότε αδρανοποιούν αυτόν τον κύτταρο. Σωρά. Και επιτρέπει να γίνει αυτό το πράγμα που σας λέω, να αυξάνουμε την ανθεκτικότητα των κυττάρων στις ζημιές, στις φθορές που γίνονται κατά τη διάρκεια της. Υπάρχει συγκεκριμένος λεγόμενος βιοδείχτης, δηλαδή λήφθηκε κάποιο δείγμα, αν θέλετε, σε άτομα, έλαβαν μέρος σε κάποια έρευνα κάποια άτομα και είδατε πόσο μπορεί να αντέξει το χρόνο ακριβώς αυτή η εξέλιξη. Δεν είναι έτσι ακριβώς που συνέβηκε. Σε αυτή την περίπτωση το βρήκαμε με κάποιους άλλους τρόπους. Αλλά αυτά που ρωτάτε θα τα μελετήσουμε μάλλον στο μέλλον. Εγώ πάντως αυτό προτείνω. Αν θέλετε να κάνετε πείραμα. Ευχαριστώ. Θα έρθω. Θα πάρω το τηλέφωνο σας να επικοινωνήσετε. Ναι, δηλαδή να μας πείτε και τα ποσοστά αποτυχίας του πειράματος. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τώρα αυτά είναι πράγματα που θα τα μάθουμε στην πορεία. Εδώ πληρώσουμε κιόλας για πλαστικές μετά. Να σας πω, ποιες είναι αυτές οι τροφές, όταν λέμε τροφές με χαμηλές θερμίδες, μιλούμε για χωρίς λιπαρά, για 0% θερμίδες, τα light, ζάχαρο, ναι. Στις δικές μας έρευνες συγκεκριμένα ασχοληθήκαμε με τροφές οι οποίες ήταν μειωμένη η γλυκόζη, το ζάχαρο. Ναι. Είναι τα light που λέμε. Ναι. Και πόσο καιρό θα πάρουν αυτές οι έρευνες για να έχουμε αποτέλεσμα. Συνήθως παίρνουν μπορεί και 10 χρόνια. Ναι, υπάρχει πιθανότητα. Δεν μπορώ να σας πω από τώρα, γιατί εξαρτάται τι θα μας βγάλουν τα πειράματα, πόσο γρήγορα θα μπορούμε να πάρουμε. Αυτή η ανακάλυψη δημοσιεύτηκε και σε κάποιο επιστημονικό περιοδικό. Ναι, δημοσιεύτηκε και θα συνεργαστείτε με πανεπιστήμια του εξωτερικού για να προχωρήσετε την έρευνα. Ακριβώς. Ήθελα να πω ότι ήδη συνεργαζόμασταν με πανεπιστήμια στο Ηνωμένο Βασίλειο, στην Αυστρία, στη Τσεχία, για να βγάλουμε αυτά τα αποτελέσματα και θα συνεχίσουμε αυτή τη συνεργασία. Αλλά επίσης αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι ότι εδώ οι συνεργάτες μας στην Κύπρο, οι φοιτητές εδώ στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, είναι αυτοί που έχουν δουλέψει πολύ σκληρά. Σε ποιο τμήμα, αυτό. Είναι το τμήμα βιολογίας, βιολογικών επιστημών του Πανεπιστημίου Κύπρου. Και φανταζόμαστε ότι τρέχουν και άλλα προγράμματα όσον αφορά νέες μελέτες και εφευρεσίες. Πάρα πολλά προγράμματα.
πράγματα, ναι. Πολλοί συναδέλφοι κάνουν εξαιρετική δουλειά, εξαιρετικές έρευνες σε διάφορα θέματα που αφορούν. Και θεωρώ ότι αυτά πρέπει να τα προβάλλουμε. Είναι θέματα που πρέπει να προβάλλουμε και να δεικνύουμε ακριβώς και τις νέες ανακαλύψεις που συμβαίνουν στον τόπο μας. Και θα ήθελα να κάνουμε έτσι για μια έκκληση να αυξηθεί και η χρηματοδότηση. Θέλω να σας το πω τώρα, δηλαδή υπάρχει χρηματοδότηση. Υπάρχει, αλλά είναι με το σταγονόμετρο που λέμε. Δηλαδή, ναι, ακριβώς. Άλλα κράτη δίνουν πολύ περισσότερα λεφτά, χρηματοδοτούν περισσότερα αυτές τις έρευνες και αυτό ζητούμε και εμείς. Έχουμε και εμείς αυτόν το. Θα πρέπει να επενδύσουμε στην έρευνα. Είναι κρίμα, ιδίως σε περίοδους κρίσης επενδύουμε στην έρευνα, στην καινοτομία και στην παιδεία. Αυτό λένε οι μεγάλοι οικονομολόγοι, τα κεφάλια, όχι εμείς. Τίθεται ένα άλλο ζήτημα όμως και θα σας το θέσω. Είναι το θέμα της ηθικής. Ναι. Διότι παρεμβαίνουμε στη φύση ουσιαστικά. Και αποζητούμε κατά κάποιον τρόπο την αιωνιότητα, σε εισαγωγικά. Okay. Τίθεται θέμα ηθικής αυτό το ζήτημα. Η βιοηθικής ποιος είναι. Βλέπετε ότι εμείς σαν ερευνητές δεν είναι αυτό που ζητούμε, δεν είναι την αθανασία ή τη μακροζωία. Αυτό που θέλουμε είναι να μειώσουμε τη συχνότητα ορισμένων νοσημάτων, ασθενειών, έτσι να αποφορτώσουμε και το σύστημα υγείας, ας το πούμε, από όλους αυτούς τους ασθενείς. Ναι, διότι συνδέονται κάποιες νευροπάθειες και με το γύρας. Ακριβώς. Άρα είναι και αυτός ένας τομέας. Ακριβώς. Και αυτός είναι ο στόχος μας. Ο στόχος μας δεν είναι η αθανασία. Γι' αυτό. Ναι, αλλά άμα δεν γερνάμε. Αυτό θα το δούμε στη συνέχεια, γιατί δεν είναι ξεκάθαρο. Θα περιμένουμε να σου πει κάποιο αυτοκίνητο γερνάμε. Θα ήταν ενδιαφέρον να μας πείτε πόσον ρόλο παίζει η κληρονομικότητα όσον αφορά στη γύραση. Γι' αυτό δεν είναι τόσο ξεκάθαρο ακόμη ούτε σε μένα κατά πόσον. Τα γονίδια δηλαδή. Ναι. Ακόμα νομίζω οι μελέτες αυτές δεν είναι εντελώς ξεκάθαρες για να μπορώ να σας δώσω μια συγκεκριμένη άποψη πάνω σε αυτό. Δεν είναι όμως, το βλέπουμε, είναι κάποιες οικογένειες που βλέπουμε, ας πούμε, τον πατέρα, τα παιδιά, τον παππού. Ναι. Ή τη γιαγιά, ας πούμε, να μην γερνάνε το δέρμα τους, να είναι πολύ καλύτερο, χωρίς να κάνουν κάτι το ιδιαίτερο, αλλά άλλες γενιές, άλλες οικογένειες να γερνάνε πιο εύκολα, πιο νωρίς, να σπρίζουν τα μαλλιά κτλ. Αυτό δεν φαίνεται να είναι και γενετικό. Ναι. Ίσως να είναι και γενετικό, ίσως και περιβαλλοντικό. Αυτό ίσως θα είναι κάτι που θα. Πότε να θα είσαστε σε θέση να έχετε μια πιο ξεκάθαρη εικόνα, πόσο καιρό θα κρατήσει η διαδικασία αυτή? Θα πάρει κάποια χρόνια για να καταλάβετε. Αυτό το συγκεκριμένο project το αρχίσαμε πριν 4 χρόνια και τώρα έχουμε δημοσιεύσει αυτά τα αποτελέσματα. Αυτές οι διαδικασίες παίρνουν αρκετό χρόνο. Και πόσοι φοιτητές συμμετέχουν σε αυτή την έρευνα μαζί σας? Σε αυτόν τον συγκεκριμένο συμμετείχαν 3 φοιτητές, συν άλλοι μεταδιδακτορικοί ερευνητές και άλλοι συνεργάτες από το εξωτερικό, όπως σας έχω πει. Αλλά υπάρχουν και άλλοι φοιτητές στα εργαστήρια μας, οι οποίοι ασχολούνται με άλλα θέματα. Και είναι στο τμήμα βιολογικών επιστημών του Πανεπιστημίου μας, όπου γίνεται καταπληκτική δουλειά, από ό,τι καταλαβαίνουμε. Ναι, και είστε επίκουρος καθηγητής. Μας ευχηθούμε κάθε επιτυχία. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Και τέλος να μας πείτε τι δουλειά θα κάνει κάποιος ο οποίος τελειώνει το τμήμα βιολογίας. Πώς μπαίνει στην αγορά εργασίας? Αυτό είναι ένα θέμα που το αντιμετωπίζουμε καθημερινά με τους φοιτητές μας. Ελπίζουμε ότι σιγά σιγά στην Κύπρο θα μπορέσουμε ίσως να δώσουμε ευκαιρίες στον ιδιωτικό τομέα, έχοντας φαρμακευτικές εταιρείες. Στην έρευνα ουσιαστικά που θέλουν να δραστηριοποιηθούν οι περισσότεροι. Ακριβώς. Και έτσι, αν έρθουν εταιρείες εδώ που θα μπορούν να αναπτύξουν τμήματα έρευνας, θα μπορέσουν να. Και το κράτος, ελπίζουμε κάποια στιγμή να στραφεί στη ρόλη. Σωστό. Ακριβώς. Ό,τι χρειαστεί. Η χρηματοδότηση. Α κόψει λίγο από τις τριπλές και τετραπλές συντάξεις να επενδύσουμε στην έρευνα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έγινε. Λοιπόν, πάμε σε σύντομη διακοπή και επιστρέφουμε με ένα εξίσου σημαντικό θέμα στη συνέχεια. Μείνετε μαζί μας. Junior Eurovision 2016. Κυριακή 20 Νοεμβρίου, ζωντανά στις 5 το απόγευμα από το ΡΙΚ 2. Απευθείας από τη Μάλτα και την πρωτεύουσα Βαλετά. Αυτή την Κυριακή, στις 5 το απόγευμα, ζωντανά από το ΡΙΚ 2, Junior Eurovision
2016. Καλή επιτυχία στην κυπριακή συμμετοχή. Κύριο Ανδρέα Αναστασιάδη, θα μιλήσουμε στη συνέχεια. Είναι υπεύθυνος του Γραφείου Καταπολέμησης Ηλεκτρονικού Εγκλήματος. Να τον καλημερίσουμε, κύριε Αναστασιάδη. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλώς ορίσατε. Αντιλαμβανόμαστε ότι χρόνο με χρόνο, μήνα με το μήνα, αυξάνεται δραματικά η δουλειά σας και στις απάτες που γίνονται μέσω διαδικτύου, αλλά και στα ζητήματα που αφαιρούν την παρενόχληση. Σωστό, πολύ σωστό αυτό που λέτε. Πρέπει να καταλάβουμε ότι με την αύξηση της χρήσης της τεχνολογίας που είμαστε ένθερμοι υποστηριχτές, γιατί χρειάζεται το διαδίκτυο πάρα πολύ στην εποχή μας, αυξάνονται και τα περιστατικά είτε απάτης, είτε παρενόχλησης, είτε παιδικής πορνογραφίας, είτε όλοι οι δράστες εξελισσόμενοι και αυτοί αρχίζουν πλέον και χρησιμοποιούν και αυτή την τεχνολογία για να αποκτήσουν όφελος, είτε οικονομικών, είτε να επιτύχουν τον σκοπό τους. Βασικά εφαρμόζουν νέες μεθόδους ώστε να κάνουν... Είναι πάντα ένα βήμα μπροστά αυτοί ακριβώς, οι άνθρωποι, έτσι. Ακριβώς. Εφαρμόζουν νέες μεθόδους ώστε να μην είναι πολύ δύσκολη ο εντοπισμός τους. Όλοι γνωρίζουμε ότι στο διαδίκτυο υπάρχει η ανωνυμία. Υπάρχουν τα υποδίκτυα, τα λεγόμενα ως darknet, υπάρχουν άλλοι μεθόδοι οι οποίοι χρησιμοποιούν για να μην αφήνουν ίχνη. Και πολύ σωστά το είπετε και πάλι ότι η αστυνομία, οι διοχτικές αρχές βασικά ακολουθούν αυτήν την... Έχουμε στοιχεία, ας πούμε, για τα περιστατικά παιδικής πορνογραφίας, γιατί είμαστε προς το τέλος του χρόνου. Σε σχέση με πέρσι ή για τις παρενοχλήσεις που γίνονται, τις εξαπατήσεις, έχετε στοιχεία? Να πούμε ότι για την παιδική πορνογραφία περίπου το 2013 είχαμε περί τις 23 υποθέσεις. Ναι. Το 2014 104, που υπήρχε η μεγαλύτερη αύξηση των υποθέσεων. Το 2015 154. Και φέτος μέχρι στιγμής 130 προβλέπω ότι θα είμαστε περίπου στα ίδια αριθμούς. Είναι δραματική αύξηση από το 2013. Δηλαδή από τις 23 πάμε στις 150 υποθέσεις. Μάλιστα. Αυτό γιατί έχουν αυξηθεί τα δικαιώματα που βρουν κατά αυτόν τον τρόπο ή μήπως γίνεται πιο εύκολα εντοπισμός αυτών των ατόμων? Είναι διάφοροι οι παράγοντες. Να το πούμε ότι πρώτον και η αστυνομία Κύπρου άρχισε περαιτέρω να έχει επαφές με διάφορες εταιρείες. Και η Europol που μας βοηθά πάρα πολύ και είναι σκοπός, ένας από τους σημαντικότερους στόχους είναι η καταπολέμηση του ηλεκτρονικού εγκλήματος, έχει αυξήσει και αυτή τις μεθόδους για εντοπισμό των δραστών. Έχουμε συνεργασίες με το FBI, με την Interpol και άλλους διεθνείς οργανισμούς. Άρα αναπτύξαμε και εμείς, εξελιχθήκαμε και εμείς εισαγωγικά τους τρόπους μας για να μπορέσουμε να αντλούμε πληροφορίες ή να έχουμε στοιχεία για τέτοιες υποθέσεις. Ένας άλλος σημαντικός παράγοντας και με την ευκαιρία με την εκπομπή σας είναι ότι καλέσαμε, κάναμε μια πολύ μεγάλη εκστρατεία να καλέσουμε το κοινό να μας εμπιστεύεται και καλό εκ νέου το κοινό να εμπιστεύεται την αστυνομία. Έχουμε πολύ καλό επίπεδο, γι' αυτό υπάρχουν και καλά αποτελέσματα και έχουμε δεχθεί και αξιολογήσεις και συγχαρητήρια από διεθνείς οργανισμούς με πάρα πολύ καλά αποτελέσματα, να μας εμπιστεύονται και να μας λένε τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν και να μην τα κρατούν για τον εαυτό τους. Στις περιπτώσεις της παιδικής πορνογραφίας, ας πούμε, ο πολίτης τι να καταγγείλει? Αυτοί που γνωρίζουν ότι τα παιδιά τους, παραδείγματος χάρη, έπεσαν θύμα τέτοιας
κατάστασης. Δηλαδή κάποιος να προσέγγισε κάποιο παιδί, να του ζήτησε φωτογραφίες. Ακριβώς αυτά. Παλαιότερα ξέρω εκ της θέσης μου ότι δεν εμπιστεύονταν την αστυνομία. Όχι, είναι λάθος. Θεωρείται και ταμπού ενδεχομένως. Ακριβώς. Αυτό που θέλαμε να περάσουμε και το πετύχαμε νομίζω είναι ότι η εμπιστευτικότητα του γραφείου μας είναι απόλυτη. Και το γεγονός, κύριε Αναστασία, ότι δημοσιοποιούνται αυτά τα περιστατικά, θεωρώ ότι παίρνουν το θάρρος και άλλοι οι οποίοι είναι θύματα τέτοιων παρενοχλήσεων να έρθουν κοντά σας για να ζητήσουν βοήθεια. Ποιο είναι το προφίλ αυτών των ατόμων, των δραστών? Το προφίλ το έχουμε ψάξει όχι μόνο εμείς, αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο. Δεν υπάρχει προφίλ. Αφορά όλα τα στρώματα της κοινωνίας, είτε μορφωτικών, είτε σε επίπεδο κοινωνικών, είτε οικονομικών. Δεν υπάρχει προφίλ. Δεν υπάρχει προφίλ και το πιο ανησυχητικό είναι ότι παλαιότερα, τα παλιότερα χρόνια ήταν οι μεγαλύτεροι άνθρωποι που ασχολούνταν με τέτοιο, ενώ στην σημερινή εποχή βλέπουμε ότι η ηλικία των δραστών κατεβαίνει. Ναι, να σας δώσω κάτι. Κάποιος που το έχει το πρόβλημα, γιατί είμαι εγώ. Την αρρώστια. Δεν την αναπτύσσει στα 60 του, την ενδεχομένως να την φέρνει και μαζί. Αλλά είναι και η χρήση του διαδικτύου. Πλέον, που είναι και μια. Πλέον κάτι άλλο που είναι καλό να το πούμε είναι ότι επειδή βλέπουν όλοι, σχεδόν οι χρήστες, άντρες ειδικά, βλέπουν πορνογραφία, νόμιμη πορνογραφία. Σε κάποιον, υπάρχει τόση πολύ, σε κάποια στιγμή υπάρχει κορεσμός. Και ζητούν κάτι άλλο. Αυτό είναι λίγο επικίνδυνο. Γι' αυτό και εμείς προσπαθούμε να διαφωτίσουμε τον κόσμο, να πούμε, να προσέχουμε σε ποιες ιστοσελίδες επισκέπτονται και να είναι πολύ προσεκτικό. Τι κατεβάζουν, τι φυλάσσουν και σε ποιες συνομιλίες μπαίνουν με κάποια άλλα πρόσωπα. Πρέπει όμως να αναφέρω ότι δεν αποδέχουμε την ισχυρισμό ότι τυχαία έχω κατεβάσει η παιδική πορνογραφία. Γιατί υπάρχουν οι ασφαλιστικές δικλείδες παγκοσμίως. Βγαίνουν προειδοποιήσεις δηλαδή. Όχι, δεν αφήνουν κάποιον απλό χρήστη να μπει σε τέτοιες σελίδες. Γιατί? Εγώ γιατί μπορώ να κάνω φίλτρα. Έρευνα. Πρέπει, υπάρχουν τα φίλτρα. Πρέπει να υπάρχει επιμονή. Για να σπάσεις το επιμονή. Σύστημα. Στην Κύπρο υπάρχει φίλτρο. Βεβαίως. Ναι, βεβαίως. Που σημαίνει όποιος επικαλεστεί το τυχαίο γεγονός είναι ψεύτης. Δεν το αποδέχομαι εγώ. Βέβαια, η κάθε υπόθεση έχει δει. Εντάξει. Ναι. Πρέπει να πω ότι εάν παραδείγματος χάρη βρούμε 10.000 αρχεία πορνογραφίας, κανονικής νόμιμης, και έναν αρχείο παιδικής, σίγουρα δεν θα τον πάρουμε στο δικαστήριο, αλλά θα εξετάσουμε εάν πράγματι ο ισχυρισμός του τυχαία μπορεί να γίνει πιστευτός και γιατί όχι. Ναι. Το πιστεύουμε αυτό. Αν είναι όμως 10.000 αρχεία παιδικής πορνογραφίας και ένα. Εκεί δεν χωρά καμία νομίζω. Ακριβώς. Άρα υπάρχουν πολλές δικλείδες. Να σας ρωτήσω κάτι. Υπήρξε πρόσφατα από χθες, δεν θυμάμαι αυτή τη βδομάδα, μια καταγγελία από νεαρά μοντέλα ότι κάποιος τέλος πάντων τις προσέγγιζε τους, για να. Τους έβαζε λεφτά και τις. Ναι. Τους έπαιρνε φωτογραφίες γυμνές και τέτοια. Αυτή η υπόθεση δεν αφορά το γραφείο μου, διότι είναι άνω των 18 ετών. Α, εσείς ασχολείστε με το πρόβλημα. Δεν είναι απάτη όμως. Ο νομοθέτης είπε ότι άνω των 18 ετών ο κάθε πρόσωπο έχει την ευχαίρεια να διακρίνει. Ακριβώς την διακρίνει. Δεν είναι απάτη όμως. Υπό κάποιες περιστάσεις, ναι. Αυτή η υπόθεση, εξ όσο γνωρίζω, εξετάζονται από τα τοπικά τα ΕΕ. Α, μάλιστα, είναι άλλη υπόθεση. Πράγματι μπορεί να γίνει και μέσω διαδικτύου αυτό το πράγμα, αλλά πρέπει να αντιληφθούμε ότι πλέον σχεδόν όλες οι πράξεις μας πλέον γίνονται μέσω του διαδικτύου. Να σας ρωτήσουμε κάτι, επειδή είπατε ότι συνεργάζεται και με το FBI, γνωρίζουμε ότι σε κάποιες πολιτείες των Ηνωμένων Πολιτειών εφαρμόζεται ένα σύστημα τοπικού φίλτρου στην πολιτεία και κάποιος όταν πάει να χτυπήσει ή να προσπαθήσει να κατεβάσει μια τέτοια σελίδα, χτυπά καμπανάκι στην αστυνομία και εντοπίζεται. Μάλιστα. Συμβαίνει αυτό και στην Κύπρο? Δεν συμβαίνει στην Κύπρο αυτό το πράγμα, αλλά λαμβάνουμε την πληροφόρηση από το FBI. Μάλιστα. Και για Κύπριους χρήστες, αυτά τα φίλτρα που έχει το FBI
τα έχει σε παγκόσμιο επίπεδο. Μάλιστα. Και έτσι εντοπίζονται και έρχονται οι πληροφορίες. Μερικές. Μερικές. Ναι. Να σας πω, έχουμε υποθέσεις για τις παρενοχλήσεις. Είχαμε πολλές, ακούσαμε πολλές περιπτώσεις. Φέτος δεν ακούσαμε τόσες. Έχει μειωθεί ή δεν βγαίνουν στη δημοσιότητα για παρενοχλήσεις που γίνονται σε ανήλικους? Υπάρχουν πάρα πολλές τέτοιες υποθέσεις, βεβαίως. Δηλαδή. Ότι κάποιοι, ας πούμε, το bullying, το λεγόμενο bullying, αν θέλετε, το πάρουμε σε πιο χαμηλό επίπεδο. Το λεγόμενο bullying, υπάρχουν πάρα πολλές τέτοιες καταγγελίες. Τι κάνουν δηλαδή σε ένα παιδί, ας πούμε, όταν λέμε bullying στο διαδίκτυο? Δυστυχώς έχουμε παρεξηγήσει τον όρο του διαδικτύου. Δηλαδή, αν κάποιον παιδί, παραδείγματος χάρη, έπεσε σε μια ξεφτυλιστική κατάσταση, όπως παραδείγματος χάρη είχε ένα ξυλοδαρμό σε σχολείο στη Λεμεσό. Ναι. Αυτοί οι νεαροί επίτηδες ανέβασαν το συγκεκριμένο βίντεο στο διαδίκτυο. Ακριβώς έχουμε ξεφύγει σε εισαγωγικά. Εσείς το κατεβάσατε και στις μέρες. Ναι, μάλιστα. Εμείς προσπαθήσαμε να το κατεβάσουμε. Κατέβηκε από το Facebook, κατέβηκε από κάποιες άλλες ιστοσελίδες. Αλλά η διάδοση που έγινε αυτού του βίντεο ήταν τρομακτική. Και με ταχύτητες απίστευτες. Και δυστυχώς θέλω να πω ότι και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης δεν υπήρχε λόγος, κατά τη άποψή μου. Το ΡΙΚ δεν το μετέδωσε πάντως. Κατά τη άποψή μου, έτσι τα ποινή μου άποψη εμένα είναι αυτή, ότι δεν υπήρχε λόγος τα μέσα μαζικής ενημέρωσης να προβάλλουν αυτό το βίντεο. Είναι τόσο πολύ μεγάλη κατάχρηση του θέματος αυτού, του βίντεο αυτού, που δεν μπορούσε η αστυνομία να ακολουθήσει αυτόν τον ρυθμό. Ανέβαινε συνεχώς. Ακριβώς. Έγινε αντιγραφή, έγινε και κάποιες παραποιήσεις κάποτε, έγιναν και κάποιες έτσι, και δυστυχώς η τεχνολογία σήμερα προσφέρει αυτά τα πράγματα, τα οποία είναι δύσκολα να. Δηλαδή πρέπει να κλείσουμε δυστυχώς, θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για ώρες. Τι μήνυμα θέλετε να στείλετε και στους γονείς, γιατί αφορά τα παιδιά κυρίως? Μάλιστα. Θα πούμε ότι αντιλαμβανόμαστε ότι το δίκτυο είναι αναγκαίο στην εποχή μας, αλλά χρειάζεται προσοχή τι επισκεπτόμαστε, και πρέπει να έχουμε πάντα υπόψη μας ότι πίσω από μια άλλη οθόνη του ηλεκτρονικού υπολογιστή δεν γνωρίζουμε ακριβώς ποιος βρίσκεται. Υπάρχει ανωνυμία και πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί σε ποιες ιστοσελίδες μπαίνουμε, με ποιους μιλούμε, τι ανταλλάσσουμε και ποιους εμπιστευόμαστε. Ποιους εμπιστευόμαστε. Αυτό που θέλω να πω και για τους γονείς είναι ότι πρέπει να μιλούμε με τα παιδιά μας, να ρωτούμε αν τους συνέβηκαν κάτι στο διαδίκτυο, διότι πολλά παιδιά δεν τολμούσαν να πάνε στους γονείς τους, αλλά όταν το ρωτήθηκαν είπαν αυτό και ανακουφίστηκαν. Μάλιστα. Να εμπιστεύονται στην αστυνομία. Έτσι. Και χρειάζεται παρακολούθηση και προσοχή. Υποψιασμένοι χρήστες και ενημερωμένοι γονείς. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, εδώ κλείνουμε. Καλό Σαββατοκύριακο να έχετε. Πρώτα Θεός, τα λέμε από Δευτέρας. Καλό Σαββατοκύριακο. Την ελπίδα ότι θα υπάρξει κατάληξη στο εδαφικό, η οποία θα επιτρέπει την ανταλλαγή χαρτών, εξέφρασε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Επανέλαβε ότι σημειώθηκε πρόοδος στα τέσσερα κεφάλαια του Κυπριακού. Κατηδίαν ενημέρωση των κομμάτων σήμερα και αύριο από τον πρόεδρο Αναστασιάδη, εν όψη του δευτέρου κρισίμου γύρου των διαπραγματεύσεων στην Ελβετία. Το Κυπριακό συζητεί σήμερα η Ολομέλεια της Βουλής. Η συνεδρία αρχίζει στις 9 το πρωί και αναμένεται να διαρκέσει 10 ώρες. Ειρηνική εκδήλωση μορφητών έξω από το Προεδρικό το απόγευμα. Η επιστροφή της πόλης διαμηνύουν οι νέοι αδιαπραγμάτευτοι. Οι δάσκαλοι επανέρχονται στις απεργιακές κινητοποιήσεις. Στις 30 Νοεμβρίου θα πραγματοποιηθεί η μονόωρη στάση εργασίας των δασκάλων στη Λάρνακα και στις 7 Δεκεμβρίου ταυτόχρονη στάση εργασίας σε Λευκοσία και Πάφο. Ο Αμερικανός πρόεδρος Μπαράκ Ομπάμα και η Γερμανίδα καγκελάριος Άγγελα Μέρκελ επιχειρήσαν να διαβεβαιώσουν ότι η συνεργασία των δύο χωρών θα συνεχιστεί στη συνάντηση που είχαν στο Βερολίνο. Σήμερα ο καιρός θα είναι κυρίως αίθριος. Η θερμοκρασία θα ανέλθει στους 22 βαθμούς στο εσωτερικό και στα δυτικά παράλια, γύρω στους 23 στα υπόλοιπα παράλια και στους 13 βαθμούς στα ψηλότερα ορεινά.